Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας από την Ευκαρπία. Παιχνίδι για την 17η αγωνιστική της Super League 2. Μακεδονικός Ηρακλής. Μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα αναμέτρηση για ένα πρωτάθλημα το οποίο παρακολουθείτε ζωντανά πάντα από την τηλεόραση του Sky. Εξαιρετικά ενδιαφέρουσα αναμέτρηση γιατί μιλάμε για δύο ομάδες που βρίσκονται ψηλά στην βαθμολογία. Τέταρτη θέση για τους γηπεδούχους στους 26 βαθμούς. Πιο πάνω ο Ηρακλής στη δεύτερη θέση με 30. Είδατε και μια άποψη από τους κερκίδες φίλους του Μακεδονικού και του Ηρακλή. Και εδώ βλέπετε και το πρόγραμμα για την 17η αγωνιστική που έχει νίκη Βόλου Διαγόρα, Καμπανιακό Εθνικό Νέο Κεραμιδίου, ΑΕΛ ΠΑΟΚ Β, ο Μακεδονικός με τον Ηρακλή, παιχνίδι που θα παρακολουθήσουμε μαζί, και ΠΑΣ Γιάννενα Καβάλα στην πρώτη τελευταία στροφή του πρωταθλήματος. Πρωτού πάμε για την μάχη των play-off με τον Ηρακλή να τα έχει εξασφαλίσει. Μακεδονικό να παλεύει εδώ στην Ευκαρπία. Βλέπετε και τη βαθμολογία με την ΑΕΛ στην πρώτη θέση. Στη δεύτερη τον Παζιάννα και τον Ηρακλή, ο οποίος, που σας είπα, είναι στους 30. Και ο Μακεδονικός πιο κάτω στην τέταρτη. Ένα ντέρμπι είναι εδώ στην Ευκαρπία, το παιχνίδι το οποίο θα παρακολουθήσουμε. Σε λίγο θα έχουμε την είσοδο των δύο ομάδων με την διαιτητική τριάδα. Διαιτητής είναι ο κύριος Ρεντίφης από την Ανατολική Αττική, βοηθεί ο Πριώνας και ο Βογιατζής για την σημερινή αναμέτρηση. Και ο ρεπόρτερ πάγκου μας, ο Θεόφιλος Ψυχογιός, που θα βρίσκεται για να μας δίνει το ρεπορτάζ από τους δύο πάγκους. Θα πάμε σε λίγο. Υπάρχει αρκετός κόσμος του Ηρακλή στο γήπεδο. Δύο ομάδες οι οποίες μπαίνουν στον αγωνιστικό χώρο. Φυσικά με τα πράσινα και μαύρα σορτσάκια ο Μακεδονικός, με τις κιανόλευκες παραδοσιακές εμφανίσεις του ο Ηρακλής. Θα πάμε σιγά σιγά να δούμε και τις συνθέσεις για τις δύο ομάδες, πώς θα παραταχθούν στο σημερινό παιχνίδι, το οποίο παρακολουθείτε ζωντανά από την τηλεόραση του Sky. Εδώ βλέπετε για τον Μακεδονικό ένα 4-4-2 με τα Λιχμανίδικα από τα δοκάρια, Παντεκίδης, Αραγιώτης, δύο στόπερ, ο Τσουκάνης αριστερά, ο Τοπαλίδης δεξιά, Παναγιωτούδης, Αλμύρας στα χαφ, Ζαφυράκης, Ραμύρες στα εξτρέμ, ο Σιμώνη με τον Κουιρουκίδη θα είναι στην επίθεση. Και η αναπληρωματική για τους γηπεδούχους, για την ομάδα του Σάκη Παπαβασιλείου, ο οποίος είναι τιμωρημένος. Πάμε να δούμε και τον Ηρακλή πώς θα παραταχθεί. Διαιτητική τριάδα που προείπαμε με τον Ρεντίφη, Πριώνα και Βογιατζή για την σημερινή αναμέτρηση. Ένας όμιλος, θα τα πούμε στην πορεία. Εδώ η ενδεκάδα του Ηρακλή με τον Στουρνάρα κάτω από τα δοκάρια, Διαμαντής, Σιδεράς οι δύο στόπερ, Καλουτσικίδης και Αναστασίου στα άκρα, Πατράλης, Χάμο, Σαχάβ μπροστά τους, ο Τσιντώνης, Κυνηγόπουλος, Τσιριγώτης στους εξτρέμ και στην κορυφή ο Κούστα που είναι και ο αρχηγός, και ο πάγκος με Μαρκετζάνη, Σουλή Μπελμόντ, Χριστόδουλόπουλο, Ντουκουρέ Δημητρίου, Σιούτα Μωυσίδη και ο Πο, ο οποίος είναι νέο μεταγραφικό απόκτημα. Πάμε μια βόλτα πρώτη στους πάγκους, στο Θεόφιλο Ψυχογιό, για το ρεπορτάζ. Θεόφιλε, καλησπέρα. Καλησπέρα Διονύση, φίλες και φίλοι του Sky από τον αγωνιστικό χώρο εδώ στην Ευκαρπία. Πολύ καλός ο καιρός, ανοιξιάτικος, καμία σχέση με το κρύο των προηγούμενων ημερών στη Θεσσαλονίκη. Θα κόψουμε γιατί έχουμε ενός λεπτού σιγή για τον τεράστιο Μίμη Δωμάζο, Super League 2, όπως και όλο το ελληνικό ποδόσφαιρο τιμά τη μνήμη του Μίμη Δωμάζου.
Ο κορυφαίος των κορυφαίων για πολλούς, ο Μίμης Δωμάζος, έφυγε από τη ζωή σε ηλικία 83 ετών, η Super League 2 και αυτή. Μα τη μνήμη του στρατηγού του ελληνικού ποδοσφαίρου και του Παναθηναϊκού. Αγωνίστηκε τα περισσότερα χρόνια, αγωνίστηκε για 1,5 χρόνο με τη φανέλα της ΑΕΚ. Ένας πολύ μεγάλος ποδοσφαιριστής που έφυγε από τη ζωή. Λοιπόν, και πάλι στον Θεόφιλο Ψυχόγειο. Θεόφιλε. Ναι, Διονύση, αρκετός κόσμος του Ηρακλή, εκδηλωτικός, ήδη κάνει αισθητή την παρουσία του και όπως είπες, τιμωρημένος ο προπονητής του Μακεδονικού, Σάκης Παπαβασιλείου, είναι στην κερκίδα, όπως και ο team manager της ομάδας είναι τιμωρημένος ο Γιώργος Ακριτόπουλος. Χρέη πρώτου προπονητή εκτελεί σήμερα ο Βαγγέλης Ντίσιος, ο τεχνικός συνεργάτης του, ο οποίος μάλιστα έχει περάσει και από τον Ηρακλή, ήταν βοηθός του Κώστα Γεωργιάδη. Όλα είναι έτοιμα για τη σέντρα, στην οποία θα βρίσκεται ο Ηρακλής για αυτό το εξαιρετικά ενδιαφέρον παιχνίδι για τη 17η αγωνιστική. Αρκετός κόσμος του Ηρακλή, ακούτε τα συνθήματα. Σέντρα λοιπόν, θα φτάσει στον Πατράλη, ο οποίος θέλει να κάνει ένα γέμισμα για τον Κυνηγόπουλο. Κούστα δεν θα μπορέσει. Με το φάουλ για τους γηπεδούχους. Ένα 4-5-1 ή αν θέλετε 4-2-3-1 για τον Ηρακλή. Με Κούστα στην κορυφή, Κυνηγόπουλο δεξιά και Τσιριγώτη αριστερά. Από την άλλη μοιάζει με ένα 4-4-2 το σύστημα για τον Μακεδονικό. Παντεκίδης θέλει να ανεβάσει την ομάδα του, θα του κλέψει εκεί ο Χάμοντ. Έρχονται και πάλι όμως οι γηπεδούχοι. Μια ωραία ενέργεια που θα γίνει από τον Ζαφυράκη, τον κυνηγά εκεί ο Καλουτσικίδης. Μπάλα είναι out. Αρκετά εκδηλωτικός ο κόσμος του Ηρακλή. Στουρνάρας θα αφήσει για τον Διαμαντή. Για του Αναστασίου, η οποία θα κοπεί. Ο Χάμον θα γεμίσει, διεκδικήσιμη η μπάλα. Θέλει να κατεβάσει ο χαφ του Ηρακλή και θα τα καταφέρει. Πιέστηκε εκεί από τον Σιμώνη. Ο Τσιντώνης, ο οποίος έχει το ρόλο του δεκαριού για τον Γυρεό. Δύο καλές ομάδες για τον Βόρειο Όμιλο, ο Μακεδονικός και ο Ηρακλής. Το άλλο είναι πρώτη-τελευταία στροφή, προτού μπούμε στην μάχη των play-off. Παντεκίδης μπαίνει στον Τσουκάνη. Μια βαθιά μπαλιά του τελευταίου για τον Κουιρουκίδη. Θα χάσει από τον Σιδερά. Ένα φάουλ για τον Ηρακλή, το κερδίζει ο Χάμοντ. Ο Χάμοντ θα κρατήσει, θέλει να παίξει για τον Κούστα. Αυτός θα δώσει ωραία στον Τσιντώνη. Αναπτύσσεται καλά ο Ηρακλής. Θα κοπεί τελευταία στιγμή η πάσα. Είναι κόρνερ. Μια πάσα που πήγε να βγει προς τον Κυνηγόπουλο. Είναι μια πρώτη στατική φάση, ένα πρώτο κόρνερ στο παιχνίδι για τον Ηρακλή. Έχει πάει εκεί και ο Αναστασίου. Να δούμε αν θα το εκτελέσει με το αριστερό. Κόρνερ που έχει φέρει πολύ κόσμο στην περιοχή του Μακεδονικού και ενώ βρισκόμαστε στο τρίτο λεπτό, στο 0-0 φυσικά οι δύο ομάδες. Εκτελείται στην καρδιά της περιοχής, η μπάλα δεν θα φτάσει ποτέ στον Κούστα, ένα μακρινό σουτ. Η μπάλα θα περάσει αρκετά μακριά, σιρτό, χλιαρό, το σουτ από τον Τσιντώνη. Εδώ και πάλι θα κάνει ένα σουτ με τη μία, μπάλα αρκετά μακριά από το δεξιδοκάρι. Παντεκίδης. Βαθιά μπαλιά, πολύ δυνατή, σε ένα σημείο που ο Σιδεράς θα πάρει μια κεφαλιά, δεύτερη του Καλουτσικίδη, διεκδικήσιμη η μπάλα, με το στήθος ο Κουιρουκίδης. Η μπάλα γυρίζει πίσω στον Δημήτρη Στουρνάρα που απομακρύνει. Παίρνει ο Διαμαντής για να αφήσει ένα σημείο που προσπαθεί ο Ηρακλής με τον Αναστασίου. Θα βγάλει μια μπαλιά. Θέλει να μπει στην πορεία της μπάλας εκεί ο Τσιριγώτης. Πήγε να εκμεταλλευτεί μια
Μικρή αδράνεια να πιέσει τον Σαραγιώτη. Ταλιχμανίδης θα βγει και θα μπλοκάρει. Παντεκίδης. Μια βαθιά μπαλιά για να σημαδέψει τον Σιμώνη. Θα βάλει το κορμί του Σιδεράς. Πλάγιο τον Ηρακλή. Καλουτσικίδης θα το εκτελέσει με δύναμη σε ένα σημείο που θα πάρει την κεφαλιά ο Παναγιωτούδης. Χάμοντ. Τον κερδίζει ο Παναγιωτούδης με πολύ δύναμη και θέλει να βγει ο Μακεδονικός. Θα βάλει το πόδι του ο Καλουτσικίδης. Πρωτού η μπάλα φτάσει στον Ζαφυράκη. Πλάγιο για τον Μακεδονικό, το οποίο θα εκτελεστεί. Ο Ζαφυράκης θα πάρει. Ο Τσουκάνης. Συνεργάζεται η αριστερή πλευρά των γηπεδούχων. Ωραίο τακουνάκι. Έχει κλείσει ο Χάμοντ. Θα βγει η μπαλιά. Θα γίνει το shoot out. Ευκαιρία πρώτη στο παιχνίδι. Ο Κουιρουκίδης σούδαρε πάνω από τα δοκάρια. Στο 6. Καλή φάση. Από το γύρισμα. Ο Κουιρουκίδης ήταν μόνος του εκεί για να σουτάρει ψηλά πάνω από τα δοκάρια. Μακεδονικός, ο οποίος έχει και πάλι την μπάλα. Ένας Μακεδονικός που στα αυτά τα πρώτα λεπτά θέλει να παίξει πιο άμεσα. Κάποιες βαθιές μπαλιές από την άμυνα. Τώρα θα κερδίσει ένα πλάγιο η γηπεδούχος ομάδα που θα εκτελεστεί. Η μπαλιά δεν είναι καλή όμως από τον Παναγιωτούδη. Θα βγει ο Στουρνάρας για να μαζέψει. Υπάρχει μια ένταση στην κερκίδα. Θεόφιλε, εσύ βλέπεις καλύτερα. Ναι, υπάρχει μια μικρή ένταση. Τελικά με την παρέμβαση εκεί της αστυνομίας, όπως φαίνεται, θα τελειώσει αυτή η όποια διένεξη εκεί. Ένταση δεν είναι κάτι ιδιαίτερο όμως. Να δούμε τον Ηρακλή που θέλει να βγει. Μια σέντρα η οποία θα κοπεί. Θα πάρει την κεφαλιά ο Παντεκίδης. Επιμένουν οι φιλοξενούμενοι. Ο Κούστα με πλάτη θα χάσει την μπάλα. Θα πιέσει εκεί τον Αλμύρα. Μακεδονικός είναι αυτός ο οποίος θα πάρει με τον Τσουκάνη. Ο Ραμίρες ήταν που γύρισε για να βοηθήσει την ομάδα του. Ο Ραμίρες που παίζει δεξιά, αριστερά ο Ζαφυράκης. Ο Αλμύρας με τον Παναγιωτούδη στη μεσαία γραμμή. Αυτό που σας είπαμε με τις βαθιές μπάλιες από πίσω για τους γηπεδούχους. Για να πάρει ο Κουριουκής, ο οποίος θα χάσει. Ζαφυράκης. Τσουκάνης. Κουιρουκίδης και πάλι που είχε την ευκαιρία για το Μακεδονικό προηγουμένως. Ο Αλμύρας. Έρχεται να πάρει ο Παναγιωτούδης. Παιχνίδι με τον Τοπαλίδη, ο οποίος αποφεύγει εκεί το μαρκάρισμα για να βγάλει ωραία ανάμεσα γραμμές στον Αλμύρα. Αυτός θα χάσει από τον Πατράλη. Θέλει να βγει ο Ηρακλής με τον Τσιριγότη. Υπάρχει αρκετή ένταση, ένα φάουλ και κάρτα. Κάρτα που θα πάρει για αυτό το μαρκάρισμα στον Τσιριγότη ο Αλμύρας. Είναι αρκετοί οι φίλοι του Ηρακλή στο γήπεδο. Θεόφιλε, εσύ που έχεις καλύτερη εικόνα από απέναντι, δεν ξέρω αν μπορείς να υπολογίσεις τον αριθμό. Νομίζω 700 με 800 πρέπει να είναι. Έρχονται και συνέχεια, δηλαδή είναι αρκετά περισσότεροι σε σχέση με λίγο πριν. Είναι και διάσπαρτοι, δεν είναι πάρα πολύ εύκολο να το υπολογίσει, αλλά νομίζω ότι είναι αρκετοί. Που λέοντος σε σχέση με το Μακεδονικό. Πολύ κόσμο και απ' έξω από ό,τι με ενημερώνουν. Το φάουλ λοιπόν για τον Ηρακλή. Είμαστε στο 9, Μακεδονικός Ηρακλής 0-0. Στο 6 ευκαιρία για τον Μακεδονικό με το σουτ του Κουιρουκίδη που πέρασε πάνω από τα δοκάρια να σουτ μέσα στην περιοχή. Τσιριγώτης είναι πεσμένος. Φαίνεται να αντιμετωπίζει ένα πρόβλημα. Θα σηκωθεί. Ένα φάουλ το οποίο θα φέρει πολύ κόσμο τώρα στα όρια της περιοχής του Μακεδονικού. Θα πάει για την εκτέλεση ο Αντώνης Αναστασίου, ο αριστερός μπακ του Ηρακλή. Για να δούμε λοιπόν αυτή την εκτέλεση.
με τον Αναστασίου. Στην καρδιά της περιοχής απομακρύνει η άμυνα του Μακεδονικού. Ο Μακεδονικός ο οποίος θα καταφέρει να βγει στην κόντρα, η κεφαλιά του Χάμοντ. Παίρνει ο Τσιντώνης. Πιο πίσω η μπάλα για να πάει σε σετ παιχνίδι ο Ηρακλής με τον Σιδερά. Διαμαντής. Συνεργάζονται οι δύο στόπερ του Γυρεού. Κάθετη πάσα να την υποδεχθεί ο Τσιντώνης. Θέλει και αυτός να περάσει μια κάθετα με τις κόντρες. Η μπάλα θα βγει δεξιά, αλλά η σέντρα από τον Καλουτσικίδη θα κοπεί. Μονομαχίες που συνεχίζονται. Έχουμε φάουλ για τον Ηρακλή ο διαιτής. Κέρδισε ο Πατράλης. Ο Χάμοντ για τον Σιδερά. Ξαναπαίρνει. Δεν θα περάσει η πάσα του. Θέλει να βγάλει ένα transition ο Μακεδονικός. Στο πρώτο χρόνο δεν τα καταφέρει. Γίνεται ένα κακό κοντρόλ. Ο Κούστα έβαλε το κορμί του. Ο Αλμύρας θα ξαναπάρει μια κεφαλιά. Λάθη επί λαθών. Ο Χάμοντ κατεβάζει για τον Καλουτσικίδη. Ξαναπαίρνει. Αλλαγή παιχνιδιού, ψάχνει τον Τσιριγότη. Καλή είναι η παλιά. Τσιριγότης κατεβάζει ωραία. Ωραία ενέργεια του Τσιριγότη. Θέλει να κάνει και μια δεύτερη τρίπλα. Θα πάρει κόρνερ. Θα πάρει κόρνερ. Από την παρέμβαση του Τοπαλίδη. Δεύτερο κόρνερ για τον Ηρακλή. Πάλι ο Αναστασίου θα πάει για την εκτέλεση. Άλλος ένας μικρός συναγερμός για την εστία του Μακεδονικού. Είμαστε στο 12ο λεπτό. Ο Μακεδονικός Ηρακλής 0-0. Αρχίζει και ανεβάζει την πίεσή του στα τελευταία λεπτά ο Ηρακλής, χωρίς να έχει κάνει κάποια φάση μέχρι στιγμής. Κόρνερ εκτελείται, όχι καλά. Απομάκρυνε εκεί το κεφάλι ο Σιμώνη που είχε γυρίσει. Χάμοντ. Βαθιά παλιά Αναστασίου. Δεν θα καταφέρει, ήταν δυνατή πάσα αυτή. Να κατεβάσει πλάγιο για τον Μακεδονικό. Δεν ξέρω, Θεόφιλα, αν υπάρχουν κάποιες πρώτες αντιδράσεις από τους δύο πάγκους αυτά τα 12 λεπτά για το πώς παίζουν δύο ομάδες. Μόνιμα όρθιοι και οι δύο, αρκετά ψύχρεμοι, δίνουν διαρκώς τις οδηγίες τους, και ο Βαγγέλης Δίσιος για τον Μακεδονικό και ο Παύλος Δερμιτζάκης για τον Ηρακλή. Να πούμε απλώς, Διονύση, ότι ο Ηρακλής έχει μόνο μία αλλαγή στην αρχική εντεκάδα, με τον Μιράντα να είναι τιμωρημένος και τον Τσιντώνη νέο πρόσωπο στο 10 και να φεύγει στην αριστερή πλευρά ο Τσιριγότης, ενώ ο Μακεδονικός έχει 4 αλλαγές σε σχέση με την νίκη του στην Κατερίνη. Εκτός είναι ο Ζανέλα, ο τιμωρημένος Λεωνιδόπουλος, ο Σιχαρουλασβίλη και ο Ταβάρες, και 4 παίκτες που είχαν μπει αλλαγή και βοήθησαν στο προηγούμενο μάτς είναι όλοι βασικοί, επιβραβεύονται από το τεχνικό team. Τσουκάνης, Ζαφυράκης, Παναγιωτούδης και ο Ραμίρες. Ο Διαμαντής θα αφήσει τον Αναστασίου. Κατοχή για τον Ηρακλή. Τσιριγότης θέλει να κάνει μια πάσα για τον Αναστασίου. Θα βάλει εκεί το πόδι το Τοπαλίδης, πλάγιο. Πλάγιο που εκτελείται. Ο Τσιριγότης θα πάρει νέο κόρνερ. Σε αυτό το γύρισμα που έκανε, αρκετά δραστήριος ο μέσος επιθετικός του Ηρακλή. Ένα κόρνερ, πάλι πάει ο Αναστασίου. Βλέπω και τον Καλουτσικίδη εκεί δίπλα του. Εκτελείται πρώτο δοκάρι, κεφαλιά η μπάλα μακριά από τον Σιδερά που βρέθηκε εκεί. Δεν είχε καλή τοποθέτηση σώματος για να απειλήσει την εστία. Εδώ και πάλι ο Αναστασίου το εκτελεί. Ο Σιδεράς, κεφαλιά η μπάλα μακριά. Παντεκίδης. Νέα βαθιά μπαλιά. Θέλει να σημαδέψει τον Κουιρουκίδη εκείνος Σιδεράς, ο οποίος θα απομακρύνει. Θα παλέψει ο Κούστα με τον Παντεκίδη. Νικητής ο στόπερ του Μακεδονικού που παίρνει και την μπάλα από τον Τσουκάνη. Σαραγιώτης. Ο Παναγιωτούδης για τον Παντεκίδη. Ζαφυράκης που γύρισε πολύ πίσω και χάνει. Φεύγει ο Κούστα. Θέλει να κάνει ένα γύρισμα, η κόντρα. Νέο κόρνερ. Ο Ζαφυράκης επέστρεψε για να διορθώσει το λάθος του. Άλλο ένα κόρνερ για τον Γυρεό που πιέζει.
Αυτή τη φορά θα πάει ο Καλουτσικίδης. Πάει και ο Αναστασίου, θα δούμε ποιος θα το εκτελέσει. Τέταρτο κόρνερ για τους φιλοξενούμενους. Καλουτσικίδης καλοτραβηγμένο, δεν μπόρεσε και να πάρει την κεφαλιά ο Κούστα. Ένα σούτ το οποίο θα γίνει, φωνές. Το σούτ τσιντώνει μπάλα κόντραρε. Κατεβάζει ο Πατράλης και ο Χάμοντ πιο πίσω στον τερματοφύλακα του, τον Δημήτρη Στουρνάρα, ο οποίος θα απομακρύνει πρώτου Κουιρουκίδη που έτρεξε να πρεσάρει. Παναγιωτούδης κατεβάζει. Τσουκάνης. Ο Αλμύρας θα πιεστεί. Ψηλά το pressing των παικτών του Ηρακλή. Αυτό που σας λέμε για το μακεδονικό, βαθιά μπαλιά του Παντεκίδη. Εκεί ο Χάμοντ έκανε φάουλ, σήκωσε το πόδι του ψηλά. Πιάνει το πρόσωπό του. Ο Κουιρικίδης, φάουλ για το μακεδονικό. Εδώ και πάλι φάση. Σήκωσε ψηλά το πόδι. Ο χαφ του Ηρακλή. Παναγιωτούδης πάνω από την μπάλα. Και ο Τοπαλίδης, φεύγει ο Παναγιωτούδης, ο Τοπαλίδης στην εκτέλεση. Αλλαγή σκηνικού τώρα με μια στατική φάση για τους γηπεδούχους. Και πολλοί παίκτες στα όρια της περιοχής του Ηρακλή. Τοπαλίδης εκτελεί δεύτερο δοκάρι, η κεφαλιά, επιθετικό φάουλ. Ένα φάουλ το οποίο έγινε στην διεκδίκηση εκεί. Είχε ο Σιμώνη, έπεσε πάνω στον αντίπαλό του, στον Κυνηγόπουλο. Για αυτό φάουλ για τον γυραίο Στουρνάρας. Παίρνει ο Διαμαντής. Διαμαντής ψάχνει ένα στήριγμα. Το βρίσκει στο πρόσωπο του Χάμοντ. Σιδεράς. 17 λεπτά αγώνα στην Ευκαρπία. Μακεδονικός Ηρακλής 0-0. Στο 6 η μία καλή φάση του αγώνα μέχρι στιγμής για το μακεδονικό, ένα σουτ του Κουιρουκίδη μέσα την περιοχή, μπάλα έξω. Ωραία, τώρα θα φύγει ο Αναστασίου από αριστερά του. Φύγε λίγο το κοντρόλ. Θα βγάλει τη σέντρα. Δεν θα περάσει αυτή. Ο Σαραγιώτης με το κεφάλι απομάκρυνε. Πρεσάρουν του Γυρεού για να ξανακερδίσουν. Ωραία ενέργεια όμως. Και φάουλ από τον Ραμίρες που πέρασε ανάμεσα σε δύο παίκτες. Τσιντώνης τον κρέμισε. Το φάουλ για το μακεδονικό. Ο Σαραγιώτης πάνω από την μπάλα. Ταλιχμανίδης. Και πάλι στον Σαραγιώτη και πάλι ο Ταλιχμανίδης. Εδώ κάνει κάτι περίεργο. Θα χάσει την μπάλα από το λάθος. Δεν μπορεί όμως στην πορεία και θα κάνει επιθετικό φάουλ. Ο Κούστα έπαιξε με τη φωτιά. Ο Ταλιχμανίδης πιέστηκε και από τον Κούστα. Κυνηγόπουλος πήγε να τη δώσει και πάλι στον επιθετικό του Ηρακλή. Επιθετικό φάουλ. Είχε προλάβει ο τερματοφύλακας, δείτε και πάλι. Κάνει αρχικά το λάθος. Συνέχεια προλαβαίνει, μπλοκάρει και παίρνει και το φάουλ. Για να διορθώσει το δικό του λάθος. Παντεκίδης. Κάνει το κοντρόλ, θέλει να γεμίσει για να βρει τον Ραμίρες και θα τα καταφέρει. Είναι ο Παναγιωτούδης. Σαραγιώτης. Για βαθιά μπαλιά στο ανέβασμα του Τοπαλίδη, ο οποίος θα μπει στην περιοχή για το μακεδονικό επικίνδυνα. Ο Αναστασίου θα τον κόψει και θα πάρει και φάουλ. Μπήκε καλά ο Τοπαλίδης, έκανε μια μπροντ τρίπλα, αλλά ο Αναστασίου έβαλε σωστά το κορμί του. Κάλυψε και πήρε και το φάουλ για τον Ηρακλή. Δείτε και πάλι πως κάλυψε ο αριστερός μπακ του Ηρακλή αυτή την κίνηση του Τοπαλίδη.
Αναστασίου θα αφήσει στον Διαμαντή. Χάμοντ είναι ο άνθρωπος που παίρνει συνήθως την πρώτη πάσα από του στόπερ. Σε ένα ρόλο έτσι playmaker για τον Ηρακλή. Τσιριγώτης. Ο Αναστασίου δεν μπόρεσε να μπει στην πορεία της μπάλας. Εκόψε εκεί ο Παναγιωτούδης. Μπάλα και πάλι διεκδικήσιμη. Ο Διαμαντής θα μπερδευτεί, θα πάρει φάουλ. Έπεσαν πάνω του δύο επιθετικοί, ο Σιμώνη και ο Κουιρουκίδης. Χάμοντ. Συντώνης και πάλι Χάμοντ. Θέλει να δώσει πλάτο στο παιχνίδι. Ο Λουτσικίδης θα γυρίσει και πάλι στον Χάμοντ. Θα πάρει και πάλι ο Τσιντώνης, πιο πίσω η μπάλα. Στο Σινδερά, αυτός με τη σειρά του και πάλι στο Χάμοντ. Κάθε τι καλή είναι. Οι κόντρες μέσα στην περιοχή. Υπάρχει και χέρι, νομίζω, από τον Κούστα. Σταματάει αυτή η προσπάθεια των παικτών του Ηρακλή. Έχουμε συμπληρώσει τα πρώτα 20 λεπτά στο 0-0. Οι δύο ομάδες. Εδώ και πάλι η προηγούμενη φάση με το χέρι. Από τον Κούστα. Ταλιχμανίδης εκτελεί. Ο Χάμοντ θα πάρει μια κεφαλιά. Θα κυνηγήσει ο Κούστα. Θα πάρει και την κεφαλιά για να φύγει ο Ηρακλής από αριστερά. Το γύρισμα του Κούστα στην περιοχή επικίνδυνο. Θα βγει και θα μαζέψει ο Ταλιχμανίδης την προσπάθεια που έγινε από τον Κυνηγόπουλο. Μάζεψε την μπάλα ο goalkeeper του Μακεδονικού. Παντεκίδης έχει την μπάλα σε αργό τέμπο. Ο Παναγιωτούδης του λέει να ανέβει. Αυτό κάνει, αλλά κάνει λάθος. Παίρνει ο Καλουτσικίδης, θέλει να φτιάξει μια υπεραριθμία ο Ηρακλής, αλλά καθυστερεί. Χάμοντ και πάλι. Συντώνης κατεβάζει. Δίνει και πάλι στο Χάμοντ. Αυτός θα προσπαθήσει να αλλάξει πλευρά, αρχικά δίνοντας στον Διαμαντή. Ο Αναστασίου που έχει ανέβει. Καλό passing game από τον Ηρακλή. Χάμοντ. Συντώνης θα πέσει. Ο Αναστασίου, φαουλ, εξαιρετικό. Σύμφωνα με τον διαιτητή. Πάνω στον Ραμίρες, δείτε και πάλι την φάση. Με το αριστερό πόδι, μετά την κόντρα Αναστασίου, γκρέμισε τον αντίπαλό του στην προσπάθεια του να πάρει μπάλα. Υπάρχει πεσμένος παίκτης του Ηρακλή, ο Διαμαντής, αν δεν κάνω λάθος. Δείχνει να έχει κάποιο πρόβλημα κοντά στο γόνατο. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια ανησυχία στον πάγκο του Ηρακλή, Θεόφιλε. Όχι κάτι ιδιαίτερο. Κάποιες οδηγίες του Παύλου Δερμιτζάκη τώρα στον Παναγιώτη Κυνηγόπουλο. Ούτως ή άλλως βέβαια προθερμαίνονται κάποιοι παίκτες κοντά στο κόρνερ. Δίνει συνεχώς οδηγίες ο Παύλος Δερμιτζάκης. Πριν ζητούσε από τον Χάμοντ να παίξει διαγώνια στην πλάτη της άμυνας, είτε για τον Καλουτσικίδη είτε για τον Κυνηγόπουλο από τα δεξιά. Και γενικά να αλλάζει πιο γρήγορα η μπάλα. Κατόχους, να είναι δηλαδή λιγότερο στατική ομάδα, πιο κινητική. Κάτι που δείχνει να έχει διορθωθεί στα τελευταία λεπτά και ο Ηρακλής να μπαίνει μεγαλύτερη ευκολία και αξιώσεις στην αντίπαλη περιοχή του Ταλιχμανίδη. Από την άλλη, ο Βαγγέλης Δίξιος έκανε παρατηρήσεις στον τερματοφύλακά του για το γεγονός ότι δεν έδιωξε με τη μία την μπάλα νωρίτερα και δημιουργήθηκε αυτός ο κίνδυνος που δεν κόστησε εν τέλει στον Μακεδονικό πριν από λίγο. Το ιατρικό επιτελείο πάνω από τον Διαμαντή. Εδώ βλέπουμε είναι η φάση που τραυματίστηκε ο παίκτης του Γυρεού. Έπεσε πάνω το Σιμώνη και ο Κουιρουκίδης. Έδωσε φάουλ ο διαιτητής. Δείχνει να έχει κάποιο πρόβλημα στο δεξί του πόδι. Και βλέπουμε να του το δένουν οι άνθρωποι του ιατρικού επιτελείου του Γυρεού. Εδώ και ο Παύλος Δερμιτζάκης, προπονητής του Γυρεού, πολύπειρος τεχνικός. Είναι και κάποιες οδηγίες στον Καλουτσικίδη που είναι μπροστά του. Στο 0-0 Μακεδονικός και Ηρακλής. Με μια εντυπωσιακή παρουσία από τον κόσμο του Ηρακλής Κερκίδες, που συνεχώς τραγουδούν για την αγαπημένη τους ομάδα. Πενθυμίζω, ο Ηρακλής στη δεύτερη θέση στον πρώτο όμιλο Super League 2 στους 30 βαθμούς. Πολύ πιο πίσω από την πρωτοπόρο έλκουν 44.
Μακεδονικός είναι τέταρτος με 26. Διαμαντής σηκώνεται, κερδίζει και το χειροκρότημα από τον κόσμο. Πρέπει να βγει για λίγο έξω. Φαίνεται ότι θα συνεχίσει, να το δούμε. Συνέχεια στο παιχνίδι, 25 λεπτά αγώνα, Μακεδονικός Ηρακλής 0-0, παιχνίδι για την 17η αγωνιστική τη Super League 2, ζωντανή μετάδοση από την τηλεόραση του Sky. Το Παλίδης. Πάρει ο Παναγιωτούδης. Ζαφυράκης έχει στην πλάτη του τον Καλουτσικίδη. Θα τον κερδίσει ο Καλουτσικίδης, θα ξαναπάρει ο Μακεδονικός και θα βγει επικίνδυνα. Με μια σέντρα χαμηλά. Ένα σουτ το οποίο δεν θα γίνει. Προσπάθησαν εκεί και Σιμώνη και Κουιρικίδης. Απομάκρυσε από τον Ηρακλή. Λεμπάλα και πάλι σε πόδια παικτών του Πανετολικού. Με τον Παντεκίδη να την γυρίζει στον Ταλιχμανίδη. Ο οποίος τώρα απομακρύνει, όχι καλά όμως. Το πλάγιο για τον Ηρακλή. Διαμαντής επέστρεψε για τον Ηρακλή. Θέλει να πάρει ο Κουιρικίδης και πήρε ωραία για να δώσει τον Τοπαλίδη. Όχι καλή πάσα όμως. Κυνηγόπουλος, ωραία ενέργεια, περιμένει ανέβασμα του Καλουτσικίδη. Προτιμάει τελικά τον Τσιντόνι. Τσιντόνις κρατάει παραπάνω την μπάλα από ό,τι θα έπρεπε. Πολλές μάχες. Κυνηγόπουλος δεν θα μπορέσει. Ο Ζαφυράκης με δύο παίκτες πέφτει κάτω, δεν υπάρχει κάτι. Πλάγιο για τον Ηρακλή. Από την πίεση Καλουτσικίδη και Χάμοντ. Χάμοντ θα πάρει. Τσιντόνις με το κεφάλι ο Πατράλης για τον Χάμοντ. Νέα κόντρα, νέο πλάγιο από το πόδι του Σιμώνη. Σιδεράς. Ο Διαμαντής θα αφήσει στον Πατράλη. Ξανά Διαμαντής, ξανά Σιδεράς. Βαθιά παλιά του Καλουτσικίδη. Ωραία ο Κούστα. Θα τη σπάσει. Θα προλάβει ο Κυνηγόπουλος, θα προλάβει. Μπάλα είναι πλάγιο για τον Μακεδονικό. Ο Τσουκάνης στην εκτέλεση. Θα παίξει με τον Παναγιωτούδη και θα απομακρύνει. Πλάγιο για τον Ηρακλή τώρα. Με τον Καλουτσικίδη. Κυνηγόπουλος όχι καλό κοντρόλ. Πήγε να κάνει κάτι μεταξύ κοντρόλ και πάσας. Όπως η απομάκρυνση από τον Αλμύρα. Διαμαντής στην κεφαλιά. Ο Κούστα θέλει να πάρει μια τρίτη και θα τα καταφέρει. Για να βγάλει στον Κυνηγόπουλο, ο οποίος με το κεφάλι θέλει να αποφύγει αντίπαλο, θα κάνει επιθετικό φάουλ. Έβαλε καλά το κορμί του ο Τσουκάνης. Και πάλι έβαλε τα χέρια του εξτρέμ του Ηρακλή, το φάουλ για το Μακεδονικό. Έτοιμος ο Ταλιχμανίδης για την εκτέλεση. Κατεβάζει ο Ραμίρες. Το Παλίδης. Λάθος ο Αναστασίου, θα κόψει. Κάνει και αυτός λάθος. Θέλει να πάρει ο Κουιρουκίδης. Ο Κουιρουκίδης κρατάει. Ο Αναστασίου, το πλάγιο είναι για τον Μακεδονικό. Τον Ραμίρες στην εκτέλεση. Νέο λάθος, καλύπτει εκεί ο Πατράλης για τον Ηράκλη. Αναστασίου, μια τρίπλα, δεν θα του βγει. Λάθη επί λαθών τώρα. Ο Ραμίρες θα πέσει, θα πάρει φάουλ από τον Τσιντόνι. Παιχνίδι μέχρι στιγμής με αρκετές μονομαχίες. Με μια καλή φάση στο 6. Αφορά τον Μακεδονικό. Ένα σουτ μέσα από την περιοχή από τον Κουιρουκίδη. Μπάλα πέρασε πάνω από τα δοκάρια. Όχι καλή απομάκρυνση από τον Καλουτσικίδη. Μπάλα γίνεται διεκδικήσιμη ο Σιδεράς με το κεφάλι. Υπάρχει και επιθετικό φάουλ.
Μπάλα για τον Ηρακλή. Φάουλ που πήρε ο Καλουτσικίδης. Εδώ βλέπετε ο αριστερός αγκώνας του Σιμώνη στο πρόσωπο του Καλουτσικίδη. Αναστασίου για τον Διαμαντή. Μπαίνει και πάλι ο αριστερός μπακ του Ηρακλή. Σιδεράς. Ο Χάμοντ. Και πάλι ο Διαμαντής. Αναστασίου. Διαμαντής μια βαθιά μπαλιά σε ένα σημείο που ο Κυνηγόπουλος θα πάρει την κεφαλιά. Ζήτησε κόρνερ εκεί στη μονομαχία με τον Τσουκάνη. Η μπάλα είναι out. Ακούτε το τραγούδι των φίλων του Ηρακλή. Παντεκίδης παίρνει από τον Ταλιχμανίδη. Πάλι σε γέμισμα. Σιδεράς θα πάρει την κεφάλια. Ο Χάμοντ θέλει να προλάβει. Θα προλάβει πρωτού η μπάλα βγει σε πλάγιο. Δεν μπορεί να κερδίσει όμως ο Ηρακλής. Τσουκάνης θα γεμίσει σε ένα σημείο που θέλει ο Κουιρουκίδης να κατεβάσει και θα τα καταφέρει. Θα γίνει μια σέντρα. Μπάλα είναι εκτός από την προσπάθεια που έκανε εκεί ο Ζαφυράκης. Το out, το ελεύθερο για τον Ηρακλή. Στουράνας θα αφήσει τον Διαμαντή, αυτό στον Αναστασίου. Και πάλι ο Διαμαντής για τον Σιδερά. Καλουτσικίδης. Αρκετές πάσες από τον Ηρακλή τώρα στο δικό του μισό γήπεδο. Ηρακλής που προσπαθεί με περισσότερη υπομονή απέναντι στο άμεσο ποδόσφαιρο του Μακεδονικού. Τσιντώνης, Χάμοντ. Ο Καλουτσικίδης έχει ανέβει για να κατεβάσει. Κάθετα ωραία για τον Κυνηγόπουλο. Γύρισμα του Κυνηγόπουλου, δεν θα φτάσει ποτέ μπάλα στο Κούστα. Ξαναπαίρνει. Θα κοπεί η πάσα του από τον Αλμύρα. Επιμένει ο Ηρακλής. Σέντρα του Κυνηγόπουλου, η κεφαλιά του Κούστα. Φωνάζουν οι του Ηρακλή. Μπάλα κόντραρε, έχω την αίσθηση στον Σαραγιώτη. Και δεν πήγε ποτέ προς την εστία. Πάλι ο Ηρακλής. Μπάλα θα φτάσει στον Σιδερά. Στον Διαμαντή, με συγχωρείτε. Μακρινός του Διαμαντή. Φιλοδοξό. Μπάλα στην αγκαλιά του Ταλιχμανίδη. Εδώ η προηγούμενη φάση. Να τη δούμε. Η σέντρα του Κυνηγόπουλου. Ο Κούστα θα πάρει την κεφαλιά. Η μπάλα μπορεί να βρει στο χέρι του Σαραγιώτη. Βέβαια εκεί έχω την αίσθηση ότι μπορεί να βρει στο αριστερό χέρι του Σαραγιώτη. Το θέμα είναι αν κρίνει ο διαιτητής ότι είναι σε φυσική θέση ή όχι. Φάση αυτή στο 32. Χάμοντ. Σιδεράς θα γεμίσει, όχι καλά. Πλάγι για το Μακεδονικό. Για να δούμε και πάλι την προηγούμενη φάση. Η κεφαλιά του Κούστα ίσως βρίσκει στο αριστερό χέρι. Ίσως κρίνει διαιτητής ότι είναι σε φυσική θέση. Ίσως είναι κάπως ψηλά. Διαιτητής έδειξε, παίζεται. Στο 34-0-0. Βαθιά μπαλιά προς την περιοχή του Ηρακλή. Θα την κόψει ο Αναστασίου. Πάμε λίγο στο Θεόφιλο Ψυχογιό. Έχουμε διαμαρτυρίες του Ηρακλή Στολτίδη στον τέταρτο διαιτητή με βάση το replay που δείξαμε στον Sky. Λέει χαρακτηριστικά Στολτίδης, όχι απλά είναι χέρι, είναι παλάμη. Φαίνεται να υπάρχει. Ναι.
Φαίνεται να υπάρχει επαφή μετά την κεφαλιά του Κούστα στο αριστερό χέρι του Σαραγιώτη. 0-0 στο 35. Κατοχή για τον Ηρακλή. Παιχνίδι χωρίς πολλές φάσεις. Πιο άμεσα προσπαθεί ο Μακεδονικός να παίξει. Τις περισσότερες φορές Ραμίρες. Πιέζεται ο Ραμίρες, θέλει να βρει ένα στήριγμα. Το Παλίδης όχι και πάρα πολύ καλά για τον τερματοφύλακα του. Το Ταλιχμανίδη που απομακρύνει. Χάμον πρώτη κεφαλιά, Σιδεράς δεύτερη, τρίτη από τον Πατράλη. Θέλει τώρα να φύγει ο Τσιριγώτης σε προϋποθέσεις για τον Ηρακλή. Πάει στο 1 εναντίον ενός, κρατάει μπάλα, του φεύγει το κοντρόλ, corner out, είναι out. Του φύγει το κοντρόλ αρχικά πρωτού κάνει το γύρισμα ο Τσιριγώτης πάνω στο Σαραγιώτη. Ταλιχμανίδης θα στήσει την μπάλα στην μικρή του περιοχή για το ελεύθερο για τους γηπεδούχους του Μακεδονικού. Παντεκίδης θα πάρει. Αυτό που σας είπαμε, νέα βαθιά παλιά. Αρκετά γίνεται αυτό από τον Μακεδονικό με τον Παντεκίδη. Τώρα ο Ζαφυράκης θα πάρει, υπάρχει επιθετικό φάουλ στο ξεκίνημα της φάσης. Κέρδισε ο Καλουτσικίδης. Στουρνάρας έτοιμος να το εκτελέσει. Διαμαντής. Αναστασίου που έχει χώρο. Παίρνει κάποια μέτρα. Μια βαθιά μπαλιά, όχι καλή. Θέλει να σημαδέψει τον Τσιριγώτη που έκλεισε. Τσουκάνης. Ταλιχμανίδης. Στον Σαραγιώτη. Και πάλι ο Ταλιχμανίδης. Παντεκίδης θα πάρει. Τσουκάνης. Πιέζεται από τον Χάμοντ. Πιο πίσω στον Ταλιχμανίδη για πάλι μπάλα. Ψηλά τώρα οι του Γυρεού για να πρεσάρουν. Ο Σαραγιώτης. Η μπάλα με τα πολλά θα φτάσει στον Τοπαλίδη. Ο οποίος θα γεμίσει. Διαμαντής στην προσπάθειά του να πάρει μπάλα από τον Σιμώνη. Θα κάνει φάουλ. Ένα φάουλ το οποίο θα εκτελέσει ο Παναγιωτούδης. Παντεκίδης. Κάθετα για τον Ζαφυράκη. Πέφτει αυτός κάτω, παίρνει φάουλ από τον Καλουτσικίδη. Κερδίζει μέτρα ο Μακεδονικός. Ένα φάουλ που θα φέρει τώρα κόσμο κοντά στην περιοχή του Ηρακλή. Τσουκάνη στην εκτέλεση. Είμαστε στο 38, Μακεδονικός Ηρακλής 0-0 εδώ στην Ευκαρπία. Αλλά το οποίο εκτελείται όχι καλά, άσχημα εκτελεσμένο από τον Τσουκάνη. Κάπως ήθελε εκεί να βρει τον Ραμίρες. Δεν ήταν καλή εκτέλεση. Πολύ άσχημα εκτελεσμένο το πλάγιο για τον Ηρακλή με τον Αναστασίου. Διαμαντής. Αναστασίου και πάλι. Κούστα θέλει να πάρει την κεφαλιά, πιέστηκε και από τον Σαραγιώτη. Παναγιωτούδης. Ζαφυράκης. Θα κοπεί από τον Καλουτσικίδη, πλάγιο για τον Μακεδονικό. Παντεκίδης θα γυρίσει τον Ταλιχμανίδη. Έχει πέσει κάπως ο ρυθμός. Νέα βαθιά μπαλιά του Παντεκίδη, θα κοπεί από τον Σιδερά για να πάρει ο Πατράλης. Λάθος του Πατράλη, αλλά κερδίζει πάρα πολύ ωραία ο Ηρακλής με τον Τσιντώνη να κάνει ωραία ενέργεια. Τσιντώνης κρατάει, δεν πέρασε η πάσα του, καθυστέρησε.
Θέλει να βρει τον Κυνηγόπουλο. Ο Ζαφυράκης με 2, θα δυσκολευτεί, θα κρατήσει, κάτι θέλει να πάρει. Δεν θα πάρει τίποτα, πλάγιο για τον Ηρακλή, το οποίο εκτελείται. Παίρνει ο Χάμοντ. Πιο πίσω η μπάλα στον Διαμαντή. Και πάλι Χάμοντ. Πατράλης. Σιδεράς. Ατομική ενέργεια ωραία του Σιδερά. Θέλει να περάσει και δεύτερο, να πάρει τις κόντρες. Δεν θα τα καταφέρει. Η μπάλα όμως είναι στην περιοχή. Επιθετικό φάουλ ο διαιτής του Κυνηγόπουλου. Για να δούμε το κεφάλι τη φάση με τον Σιδερά. Ο Κυνηγόπουλος τις κόντρες με τον Κουιρουκίδη που γύρισε πίσω για να βοηθήσει την ομάδα του σε αυτή την κατάσταση άμυνας. Πήρε το φάουλ. Τελευταίο 5 λεπτό για το πρώτο ημίχρονο. Μια βόλτα στους πάγκους στο Θεόφιλο Ψυχογιό. Να μας πει πώς βλέπουν οι προπονητές αυτά τα 40 πρώτα λεπτά, Θεόφιλε. Όχι κάτι ιδιαίτερο, Διονύση. Συνεχώς όρθιοι με τις οδηγίες τους. Απλά να πούμε ότι ο Ηρακλής και πριν από λίγο ασχολήθηκε και πάλι με τη φάση με το πέναλτι, με συνεχείς διαμαρτυρίες για τη φάση που δεν είχε δοθεί. Να θυμίσουμε ότι στο πρώτο γύρο το αντίστοιχο μάτς είχε λήξει με 3-0, 2 γκολ ο Τσιριγώτης και ένα ο Χριστοδουλόπουλος με πέναλτι. Ενώ την προηγούμενη αγωνιστική δύο ομάδες είχαν ίδιο σκορ και με ίδια διακύμανση. 2-1 νίκη με ανατροπή. Σωστά. Δεν μπόρεσε ο Ηρακλής να βγει στην περιοχή. Ο Ραμίρες θα κοπεί. Ο Τοπαλίδης ανοίγει την μπάλα. Πευτικά το ζητάει φάουλ. Παίζεται, λέει ο διαιτητής. Ο Χάμοντ και τώρα μια κατάσταση που πάει να βγει τον Ηρακλή με τον Κυνηγόπουλο. Μακρινό σουτ, πολύ κακό. Ψηλά πάνω από τα δοκάρια, out. Το δοκίμασε ο Κυνηγόπουλος, είδε ότι έχει χώρο. Δεν ήταν καλό το σουτ. Ένα ελεύθερο για τον Μακεδονικό. Κίτρινη κάρτα λοιπόν στον πάγκο του Μακεδονικού. Σαραγιώτης. Είναι μια φάση αυτή που ακόμη διαμαρτύρονται οι άνθρωποι του Ηρακλή, όπως μας είπε και ο Θεόφιλος Ψυχογιός, για το πέναλτι που ζήσαν στην κεφαλιά του Κούστα. Η μπάλα φαίνεται να βρίσκει στο χέρι του Σαραγιώτη. Πλάγι για τον Ηρακλή. Τον Καλουτσικίδη. Προσποιείται, θα δώσει τελικά την μπάλα στο Σιδερά. Διαμαντής. Αναστασίου. Αρκετές πρωτοβουλίες. Και πάλι ο Διαμάντης και πάλι ο Σιδεράς. Ψάχνουν το διάδρομο οι παίκτες του Ηρακλή. Κάθετα ο Καλουτσικίδης. Δεν θα περάσει μπάλα από τον Παντεκίδη που έκοψε για να πάρει ο Χάμοντ. Λάθος. Ραμίρες. Ωραία ενέργεια του Ραμίρες για να προστατεύσει την μπάλα. Ζαφυράκης. Τον καλύπτει, τον μαρκάρει μάλλον καλά εκεί ο Καλουτσικίδης. Και ο Χάμοντ θα βάλει το πόδι του. Τσιντώνης. Όχι καλά για τον Κούστα. Εκτός η μπάλα θα βγει τώρα γιατί είναι πεσμένος. Νομίζω είναι ο Σαραγιώτης που βγήκε και έκοψε αυτή την πάσα στον Κούστα και έπεσε. Νέα διακοπή στο παιχνίδι. Έχει να έχει κάποιο πρόβλημα ο στόπερ του Μακεδονικού. Μια καλή φάση στο παιχνίδι έχουμε στο 6 για τον Μακεδονικό. Όταν η μπάλα έφτασε στην περιοχή, σούταρε ο Μιχάλης Κουιρουκίδης. Η μπάλα πέρασε ψηλά πάνω από τα δοκάρια. Φαίνεται να πονάει ο Σαραγιώτης. Τώρα θα σηκωθεί. Πρέπει να βγει εκτός, να δούμε. Από ό,τι βλέπω, λέει στους συμπαίκτες ότι είναι καλά. Στο 44, Μακεδονικός Ηρακλής 0-0. Παιχνίδι για την 17η αγωνιστική της Super League 2. Θα τηρηθεί τώρα το fair play.
από τους παίκτες του Ηρακλή. Η μπάλα στην περιοχή του Μακεδονικού και στον Ταλιχμανίδη. Αλμύρας. Βαθιά παλιά. Σε ένα σημείο που θα πάρει την κεφαλιά ο Διαμαντής. Κατεβάζει ο Ραμίρες. Ο Ραμίρες θα χάσει από τον Αναστασίου. Θα κάνει και φάουλ. Δύο θα είναι τα λεπτά των καθυστερήσεων για αυτό το πρώτο ημίχρονο. Στο 0-0 δύο ομάδες. Παίρνει ο Σιδεράς. Ο Ηρακλής ενώ έχει την κατοχή και μια υπομονή στο παιχνίδι και μια κυκλοφορία, δεν έχει μια μεγάλη ευκαιρία. Διαμαντής θα αφήσει τον Πατράλη. Δεν μπορείς ο Αναστασίου. Κόμπηκε εκεί από τον Αλμύρα. Μια παλιά στον κενό χώρο. Διαμαντής είναι μπροστά από τον Σιμώνη. Στουρνάρας θα πάρει για να δώσει τον Σιδερά. Έχουμε μπει στις καθυστερήσεις. Χάμοντ. Διαμαντής, Αναστασίου. Καλά κλεισμένη η μεσοεπιθετική κατά κύριο λόγο του Ηρακλή και ο Τσιντώνης στον άξονα και οι δύο εξτρέμ. Κυνηγόπουλος και Τσιριγώτης. Τσιριγώτης τώρα που πήγε δεξιά όπως είδατε. Παίρνει ο Πατράλης. Τσιντώνης. Μια πάσα όπου ο Τσουκάνης θα κόψει. Έχει ανέβει ο Καλουτσικίδης. Θα πάρει κόρνερ. Άλλο ένα κόρνερ για τον Ηρακλή. Όλα έχουν περάσει ανεκμετάλλευτα μέχρι στιγμής. 5 για το γυραιό, δεν έχει κόρνερ ο Μακεδονικός. Καλουτσικίδης και Αναστασίου πάλι πάνω από την μπάλα. Δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων στο πρώτο ημίχρονο. Πλασαριστά το κόρνερ. Καλουτσικίδης θα πάρει. Η σέντρα, νέο κόρνερ, έκτο από την κεφαλιά του Αλμύρα. Αυτή θα είναι πιθανότατα η τελευταία φάση στο πρώτο μέρος. Να δούμε αν ο Ηρακλής μπορεί να εκμεταλλευτεί μια ακόμη στατική φάση που έχει. Και πάλι οι δύο ακραίοι μπακ, Καλουτσικίδης και Αναστασίου. Καλουτσικίδης εκτελεί. Ο Κούστα θέλει να κάνει ένα βολπλανέ, η μπάλα θα κοντράρει, φωνές και πάλι από τον Ηρακλή. Ο μακρύνει ο Μακεδονικός. Και τώρα έχουμε λήξη ημιχρόνου. Μακεδονικός Ηρακλής 0-0 μετά το πρώτο 45 λεπτό στο παιχνίδι για τη 17η αγωνιστική της Super League 2. Ένα παιχνίδι με λίγες φάσεις. Τον Ηρακλή να έχει κατοχή και κυκλοφορία. 0-0 μετά το πρώτο ημίχρονο. Θα τα πούμε σε περίπου 15 λεπτά με τη σέντρα για την επανάληψη. Και πάλι μαζί σας στην Ευκαρπία για το δεύτερο ημίχρονο, το οποίο θα αρχίσει σε λίγο. Μακεδονικός Ηρακλής 0-0 μετά το πρώτο 45 λεπτό σε παιχνίδι για την 17η αγωνιστική της Super League 2. Ένα πρώτο ημίχρονο όχι θεαματικό. Μια μόλις καλή φάση στο παιχνίδι για τον Μακεδονικό. Ένα σουτ του Κουιρουκίδη μέσα από την περιοχή στο έξω, πέρασε πάνω από τα δοκάρια. Με τον Ηρακλή να έχει κατοχή, να κερδίζει αρκετές στατικές φάσεις, αρκετά κόρνερ, να μην μπορεί να απειλήσει τον καλωστημένο Μακεδονικό. Να δούμε αν θα αλλάξει κάτι. Στην επανάληψη νομίζω ότι είδα τον Ντουκουρέ να κάνει έτσι εντατικό ζέσταμα. Θα μας πει και ο Θεόφιλος αν έχει αλλιεύσει κάτι. Ο Θεόφιλος Ψυχογιός, ο ρεπόρτερ στον αγωνιστικό χώρο. Θεόφιλε. Προς το παρόν, Διονύση, δεν έχει ξεντηθεί, να το πούμε έτσι, κάποιος παίκτης του Ηρακλή για να μπει άμεσα. Σε λίγο θα έχουμε περισσότερα για το αν γίνει αλλαγή στο ξεκίνημα ή στην πορεία. Ένα πρώτο ημίχρονο λοιπόν που έχει πολλές φάσεις με αρκετό κόσμο. Πέρα από φίλους του Μακεδονικού είναι πολλοί φίλοι του Ηρακλή που βρίσκονται στις κερκίδες, αρκετά εκδηλωτικοί, με πολύ τραγούδι, πολλά συνθήματα.
για την αγαπημένη τους ομάδα στο πρώτο ημίχρονο. Αυτός είναι ο Στουρνάρας, τερματοφύλακας του Γυρεού. Τώρα μπαίνουν οι δύο ομάδες στον αγωνιστικό χώρο για να πάμε. Εδώ βλέπετε και τον κόσμο του Ηρακλή. Σιγά σιγά για τη σέντρα. Στην επανάληψη να δούμε αν θα υπάρξει νικητής σε αυτό το παιχνίδι ανάμεσα στον τέταρτο του ομίλου Μακεδονικό και στον δεύτερο Ηρακλή. Σιγά σιγά θα έχουμε την σέντρα για το δεύτερο ημίχρονο. Ένας Ηρακλής που προσπάθησε με υπομονή στο παιχνίδι του στο πρώτο μέρος να διασπάσει την αντίπαλη άμυνα, δεν τα κατάφερε. Η αλήθεια είναι. Την άλλη, ένα πιο άμεσο ποδόσφαιρο για τον Μακεδονικό με κάποιες βαθιές μπαλιές από την άμυνα κατά κύριο λόγο προς τους επιθετικούς. Και όλα είναι έτοιμα για να έχουμε την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου. Μακεδονικός θα είναι η σέντρα με τον Αλμύρα πάνω από την μπάλα. Αλλαγές από ό,τι βλέπω δεν υπάρχουν. Για τις δύο ομάδες συνεχίζουν με τους ίδιους 11. Και περιμένουμε το πράσινο φως από τον διαιτητή. Ο Ταβάρες ετοιμάζεται, Θεόφιλε. Ναι, ακριβώς. Ο Μιγγέλ Ταβάρες, ο Πορτογάλος εξτρέμ, είναι έτοιμος, όπως φαίνεται σε λίγο θα μπει στο γήπεδο. Μάλλον τώρα θα γίνει αλλαγή. Τώρα θα γίνει αλλαγή, να δούμε ποιος θα βγει. Για τον Μακεδονικό, ο Ζαφυράκης. Και μέσα ο Ταβάρες, ο οποίος θα πάρει θέση στα εξτρέμ. Θα πάει να παίξει εκεί που έπαιζε ο Ζαφυράκης, δηλαδή αριστερά σέντρα στο δεύτερο ημίχρονο. Μια βαθιά μπαλιά, όχι καλή. Το πλάγιο για τον Ηρακλή. Καλουτσικίδης για τον Χάμοντ. Η μπάλα φτάνει στον Σιδερά. Αυτός με τη σειρά του στον παρτενέρ του στο κέντρο της άμυνας, στο Διαμαντή. Και πάλι Σιδεράς. Καλουτσικίδης πήρε την μπάλα από τον Τσιντόνι. Θα δώσει και πάλι στον Σιδερά. Διαμαντής. Έρχεται ο Πατράλης για να συνεργαστεί εκεί με τον Αναστασίου, να ξαναπάρει μια βαθιά μπαλιά με στόχο τον Κούστα, ο οποίος θα πάρει με το στήθος. Κούστα θα κρατήσει, θέλει στήριγμα, πέφτει κάτω, φάουλ. Σε καλό σημείο για ένα γέμισμα το κάνει ο Σαραγιώτης στον επιθετικό του Ηρακλή. Κέρδισε αρκετές στατικές φάσεις πέρα τα κόρνερ, έχει κερδίσει και φάουλ ο Ηρακλής στο πρώτο μήχρονο κοντά στην περιοχή. Όλες πέρασαν ανεκμετάλλευτες. Με το καλημέρα στην επανάληψη έχει μία ακόμα. Ο Γυραιός. Καλουτσικίδης θα πάει στην εκτέλεση. Πολυκοσμία τώρα στην περιοχή του Μακεδονικού. Έτοιμος ο μπακ του Ηρακλή. Λασαριστά για τον Αναστασίου. Το σουτ χαμηλά. Ο Αλμύρας θα απομακρύνει. Ο Σιδεράς θα προσπαθήσει για τον Κυνηγόπουλο. Αυτός δεν θα περάσει. Άλλη μια στατική φάση ανεκμετάλλευτη για τον Γυραιό. Προσπάθησε εκεί μια ατομική ενέργεια ο Κουιρουκίδης, την έχασε την μπάλα. Τσιντώνης, ατομική ενέργεια. Βγαίνει πάνω το Τσουκάνι στη σέντρα, πάνω στο Τσουκάνι. Ταβάρες στον χέρι του Ηρακλή, παίζεται λέει ο διαιτής. Ταβάρες κρατάει, ανοίγει το Ραμίρες δεξιά του. Εκεί πάει η μπάλα. Ξαναπαίρνει ο Ταβάρες επικίνδυνα τώρα για τον Μακεδονικό. Γύρισμα του Ταβάρες, ο Διαμαντής θα κόψει σε δεύτερο χρόνο. Όχι καλά ο Χάμοντ, αλλά στη συνέχεια από την κόντρα η μπάλα είναι out. Την απομάκρυνση του Διαμαντή στον Κουιρουκίδη ή στον Ταβάρες. Ο Ταβάρες πρέπει να είναι. Μπάλα εκτός τελικής γραμμής. Ταβάρες που πονάει στο χέρι του.
Εδώ η προηγούμενη φάση φώναξαν για χέρι του Ηρακλή. Διαιτητής είπε παίζεται. Παίρνει ο Σιδεράς. Διαμαντής. Αναστασίου θα παίξει για τον Τσιριγώτη. Θα ξαναπάρει. Διαμαντής για τον Σιδερά. Πάμε στο Θεόφιλο Ψυχογειό. Να πούμε, Διονύση, για μια εσωτερική αλλαγή στο δεύτερο ημίχρονο. Έχει έρθει από τα αριστερά στην επίθεση ο Κυνηγόπουλος και από δεξιά έχει μεταφερθεί ο Τσιριγώτης σε αυτά τα πρώτα λεπτά τουλάχιστον. Προσπαθεί ο Δερμιτζάκης να ανακατέψει την τράπουλα. Αυτές οι εσωτερικές μετατοπίσεις. Πράγμα τώρα βλέπουμε τον Τσιριγώτη δεξιά. Αριστερά τον Κυνηγόπουλο, οι δύο εξτρέμ του Ηρακλή. Ο Ταλιχμανίδης γεμίζει κεφαλιά προς τα πίσω, όχι καλή. Μια πτώση, δεν υπάρχει κάτι, τζαρτζάρισμα του Σιδερά στον Κουιρουκίδη, ball out. Τον κέρδισε ο στόπερ του Ηρακλή, τον επιθετικό του Μακεδονικού εδώ στο σώμα με σώμα, όπως λέμε, την μονομαχία. Προσπαθεί ο Ηρακλής, ενώ βλέπετε στην προηγούμενη φάση, να βγει από δεξιά. Με τον Καλουτσικίδη που είχε ανέβει, θα βγάλει τη σέντρα στην περιοχή, επικίνδυνα απομάκρυνση. Δεν μπόρεσε να πάρει ο Τσιντώνης. Ταβάρες θέλει να παίξει το 1-2. Το πλάγιο είναι για τον Ηρακλή, λέει ο διαιτής. Από τα πόδια του Κουιρουκίδη, ο οποίος ζητάει κόντρα. Και διαμαρτύρεται όπως και ο Ταβάρες. Αγιαφάου διαμαρτύρεται από τον Σιδερά. Χάμοντ. Παίρνει ο Πατράλης. Του φύγε λίγο το κοντρόλ. Κυνηγόπουλος. Και πάλι Πατράλης. Η μπάλα στον Διαμαντή. Παίρνει ο Χάμοντ. Βαθιά μπαλιά είναι καλή. Ο Τσιριγώτης δεν μπόρεσε να κάνει το κοντρόλ. Ταβάρες. Κάνει την μπάλα από τον Καλουτσικίδη. Ο Κούστα έξω την περιοχή. Ωραίες οι τρίπλες. Σουτ του Κούστα, οι κόντρες στην αγκαλιά του γκολκίπερ. Φάση για τον Ηρακλή στο 51. Μπάλα κόντραρε. Θα δούμε και πάλι τη φάση. Καλή ενέργεια. Μπάλα κόντραρε στον Σαραγιώτη. Δεν ευνηδιάστηκε ο Ταλιχμανίδης που μπλοκάρε. Ο Σιμώνη θέλει να βγει στην μπάλα. Εκτός τελικής γραμμής, δεν πρόλαβε. Τον έκλεισε καλά εκεί ο Διαμαντής. Ελεύθερο για τον Ηρακλή. Αναστασίου για τον Διαμαντή. Ίδιο τέμπο στο παιχνίδι για τον Ηρακλή. Προσπαθεί από πίσω να χτίσει παιχνίδι. Μακεδονικός κατά κύριο λόγο περιμένει τον Ηρακλή. Σιδεράς. Καλουτσικίδης. Δεν θα περάσει η πάσα του, θέλει να ξαναπάρει. Τσιριγώτης. Μπάλα φτάνει στον Αναστασίου. Μακρινό σου το Αναστασίου, out. Καλό ήταν. Στο 52. Αρχίζει να μεγαλώνει η πίεση του Ηρακλή στον Μακεδονικό. Εδώ το σουτ δεν ήταν άσχημο. Από μακρινή απόσταση βέβαια. Από τον αριστερό μπακ του Ηρακλή, τον Αναστασίου. Ταλιχμανίδης θα αφήσει για τον Παντεκίδη. Επανάληψη λέει ο διαιτητής. Νέο ελεύθερο λοιπόν. Με τον Ταλιχμανίδη αυτή τη φορά ζητάει τους συμπαίκτες του να ανέβουν για να γεμίσει. Ωραία ενέργεια από τον Ραμίρες με μια ποδιά στο Χάμοντ και η μπαλιά. Για να δούμε το Μακεδονικό. Δεν θα μπορέσει εκεί ο
Κουριοκίδης έχασε την μπάλα. Ηρακλής σε μια προσπάθεια να βγει στην κόντρα. Ο Κούστα, ωραία υποδοχή, πάρα πολύ ωραία. Κυνηγόπουλος θα προσπαθήσει, η μπάλα δεν θα φτάσει στον Κούστα, φτάνει σε δεύτερο χρόνο. Πολύ δυναμικός και καλός τεχνίτης και βλέπει ανέβασμα από τον Καλουτσικίδη μέσα στην περιοχή. Ο Τσιριγώτης, ένα σουτ πάνω τα δοκάρια. Από τον Τσιντόνι. Τρίτη τελική του Ηρακλή σε αυτά τα πρώτα 9 λεπτά στην επανάληψη. Εδώ το σουτ ψηλά πάνω τα δοκάρια, ένα πλασέ ήταν από τον Τσιντόνι. Ταλιχμανίδης και πάλι στο ελεύθερο. Κατέβασε ο Πατράλης, προσπάθησε να περάσει, η μπάλα φτάνει στο Χάμοντ. Βαθιά μπαλιά, σε ένα σημείο που θα προλάβει ο Καλουτσικίδης. Σέντρα του Καλουτσικίδη είναι καλή. Κεφαλιά, δοκάρι, μεγάλη ευκαιρία για τον Ηρακλή. Δεν έχει τελειώσει φάση. Νέα κεφαλιά. Ο Κούστα προσπαθεί out. Ο Κυνηγόπουλος, η μεγάλη ευκαιρία για τον Ηρακλή στο 55. Με τον κόσμο του γυριού να ξεσηκώνεται. Μεγαλύτερη φάση στο παιχνίδι. Εδώ και πάλι ωραία η σέντρα από τον Καλουτσικίδη. Βλέπει στην κίνηση τον Κυνηγόπουλο. Δυνατή κεφαλιά του Ελευταίου. Η μπάλα τραντάζει το οριζόντιο δοκάρι. Στην πορεία κεφαλιά του Τσιριγώτη για τον Κούστα. Δεν μπόρεσε αυτός να την στείλει προς την εστία. Μεγάλη ευκαιρία στο παιχνίδι για τον Ηρακλή που έχει μπει πιο πιεστικός στην επανάληψη. Ζητάει τον γκολ. Το 0-0 παραμένει. Τσουκάνης για το μακεδονικό. Χάμον θα κόψει. Τσιριγώτης θέλει να απομακρύνει, όχι καλά. Ο Αλμύρας πιο πίσω στον Σαραγιώτη. Ο Αλμύρας δεν θα περάσει, γιατί εκεί ο Αναστασίου θα τον κόψει και θα πάρει και το out. Ψάχνει τον γκολ ο Ηρακλής, πιέζει την εστία του μακεδονικού. 0-0 παραμένει. Διαμαντής. Δεν μπόρεσε ο Ηρακλής να βγει μπροστά. Θα κόψει ο Παναγιωτούδης. Οι κόντρες. Κυνηγήσει ο Κούστα, όπως η απομάκρυνση από τον Τοπαλίδη. Χάμοντ με το κεφάλι θα κατεβάσει. Πάλι ο Ηρακλής προσπαθεί από πίσω με υπομονή στο παιχνίδι του. Θα δούμε αν θα βρει αυτό το γκολ. Έχει την υπεροχή, η αλήθεια είναι αυτή στο παιχνίδι. Κυρίως, ξαναλέω, στην επανάληψη με τις φάσεις που κάνει. Κυρίαρχη αυτή του 55, η κεφαλιά του Κυνηγόπουλου στο δοκάρι. Χάμοντ. Καλουτσικίδης που ανεβαίνει πάρα πολύ στο δεύτερο ημίχρονο. Πλάγιο είναι για τον μακεδονικό. Πλάγιο που εκτελείται. Απομάκρυνση από τον Τσουκάνη. Ο Σιδεράς θα πάρει φάουλ. Πήρε την κεφαλιά, έπεσε πάνω του ο Σιμώνη και δείχνει να έχει πρόβλημα ο Σιδεράς, να πονάει. Έπεσε άτσαλα πάνω του ο επιθετικός του μακεδονικού. Εδώ με το χέρι, αυτό είναι μαρκάρισμα για κάρτα κανονικά. Δείτε και πάλι, έχει βγάλει το δεξί του χέρι στο πρόσωπο του στόπερ του Ηρακλή. Είναι μαρκάρισμα για κάρτα κανονικά. Στο 58. Πάντα στο 0-0. Μακεδονικός και Ηρακλής. Σιδεράς ο οποίος θα σηκωθεί. Σιδεράς προέρχεται από τον Παναθηναϊκό.
πρέπει να βγει έξω, σύμφωνα με τον διαιτητή, για να επιστρέψει στη συνέχεια όταν θα πάρει την άδεια του ρέφερι. 59 λεπτά αγώνα, πάμε στο Θεόφιλο Ψυχογειό. Μας πει πως οι δύο προπονητές ζουν το παιχνίδι. Συνεχίζουν να το ζουν έντονα, ειδικά ο Παύλος Δερμιτζάκης, σχεδόν στη γραμμή του γηπέδου. Διαρκής οι οδηγίες. Σίγουρα είναι ευχαριστημένος από την εικόνα, τη βελτιωμένη στο δεύτερο ημίχρονο και τις ευκαιρίες. Είναι και αυτό που είπες με τον Καλουτσικίδη. Σε φάση επίθεσης ανεβαίνει ψηλά, ουσιαστικά σαν εξτρέμ. Και ο Τσιριγότης λίγο συγκλίνει από τα δεξιά προς το κέντρο, να παίζει πιο κοντά στον Κούστα, να γεμίζει λιγάκι παραπάνω η περιοχή. Ταβάρες θα κοπεί. Μπάλα με τα πολλά θα φτάσει στον Κουιρουκίδη. Και ο Ταβάρες τώρα που έχει χώρο από αριστερά. Το γύρισμα στην περιοχή, ένα σουτ κόρνερ. Ο Ραμίρες έβαλε το πόδι του. Η μπάλα κόντραρε. Κόρνερ για το Μακεδονικό που βγαίνει μετά από αρκετή ώρα ψηλά. Ένα κόρνερ το οποίο θα πάει να εκτελέσει. Είναι το πρώτο για τον Μακεδονικό, ο Τοπαλίδης. Τοπαλίδης εκτελεί στην καρδιά της περιοχής. Προσπαθούν να απομακρύνουν οι του Ηρακλή και θα τα καταφέρουν. Πλάγι για το Μακεδονικό. Πλάγιο που θα πάει να εκτελέσει ο Τσουκάνης. Στο 60, 0-0. Λάθος τώρα. Η συνεργασία εκεί του Τσουκάνη με τον Παναγιωτούδη. Πλάγιο για τον Ηρακλή. Εκτελείται γρήγορα. Μπάλα για τον Μακεδονικό, νομίζω για χέρι του Τσιντώνη. Παναγιωτούδης το εκτελεί με γέμισμα. Προσπαθεί ο Ραμίρες. Ταβάρες. Ατομική ενέργεια, θα χάσει την μπάλα από τον Χάμοντ. Βαθιά μπαλιά με στόχο τον Κούστα, ο οποίος θα την πάρει την μπάλα για να αφήσει τον Τσιντώνη. Ανεβαίνει ο Αναστασίου για να πάρει. Καλές προϋποθέσεις τώρα για τον Ηρακλή. Κυνηγόπουλος. Αναστασίου. Κόρνερ. Άλλο ένα για τον Ηρακλή. Πάει ο Αναστασίου στην εκτέλεση και πάλι. Πάει κοντά του και ο Καλουτσικίδης. Στο 62. Αυτό το κόρνερ για τους φιλοξενούμενους. Πλασαριστά. Καλουτσικίδης για τον Αναστασίου. Αυτός πιο πίσω. Μπαλά φτάνει και πάλι στον Καλουτσικίδη. Σέντρα είναι καλή. Ο Διαμαντής δεν μπόρεσε. Επιθετικό φάουλ ο διαιτής του Διαμαντή στον Ταλιχμανίδη. Στην έξοδο που έκανε τερματοφύλακας του Μακεδονικού. Και οι δύο είναι πεσμένοι. Θα δούμε τη φάση. Πάμε στο Θεόφιλο Ψυχογειό. Θα έχουμε αλλαγές σε λίγο. Έχει γίνει το νεύμα στον πάγκο του Ηρακλή για δύο παίκτες. Ο ένας είναι ο Ζαν Μορέλ Πο, Ιβοριανός εξτρέμ 28 χρονών. Πρώτο χειμερινό απόκτημα. Αποκτήθηκε μέσα στην εβδομάδα από την Ουκρανική Κρίβμπας, ομάδα Α Εθνικής. Θα μπει σε λίγο στο παιχνίδι. Και ο δεύτερος θα είναι ο Αντωνί Μπελμόντ, ο Γάλλος μέσος, οι δύο αλλαγές του Ηρακλή. Ενώ αντίστοιχα ετοιμάζεται για τον Μακεδονικό και ο Σεμπάστιαν Χρουσιέλ, ο Πολωνός στόπερ που έχει περάσει 3 χρόνια από τον Ηρακλή. Ήρθε το χειμώνα, δεύτερο απόκτημα μετά τον Σιμώνη. Είχε κάνει ντεμπούτο ως αλλαγή με το εθνικό νέο Κεραμιδίου και θα αποτελέσει την επόμενη αλλαγή του Μακεδονικού, όπως φαίνεται. Εδώ η προηγούμενη φάση. Και το επιθετικό φάουλ που δόθηκε. Και όπως μας είπε ο Θεόφιλος, ο Ηρακλής ετοιμάζει διπλή αλλαγή με Πο και Μπελμόντ, που θα κάνει ντεμπούτο. Νέο μεταγραφικό απόκτημα του Γυρεού, ο Ιβοριανός εξτρέμ. Ταλιχμανίδης σηκώθηκε.
την μπάλα ο Μακεδονικός με τον Σαραγιώτη να πιέζεται. Βγάζει μια βαθιά μπαλιά. Ο Διαμαντής θα πάρει την κεφαλιά. Καταστάσεις transition που πάνε να βγουν για τον Ηρακλή. Κόπηκε η πρώτη πάσα. Ο Κούστα με τον νόμο θα μπει. Ευκαιρία για τον Ηρακλή. Σουτ του Κούστα, γκολ. 0-1. Στο 64. Ένα δυνατό σουτ από τον Κούστα και ο Ηρακλής ανοίγει το σκορ στο παιχνίδι με τον Μακεδονικό μέσα σε αποθέωση από τον κόσμο του Γιρεού. Ένα προσωπικό γκολ του Κούστα που κατέβασε πολύ ωραία την μπάλα. Μπήκε στην περιοχή. Σούταρε και έκανε το 0-1. Με αυτόν τον τρόπο ο Ηρακλής ανοίγει το σκορ στην Ευκαρπία. Εδώ ο σκόρερ δέχεται τα συγχαρητήρια από τους συμπαίκτες του. Και πάλι παλιά που βγαίνει από τον Τσιντόνι. Δείτε πόσο ωραία την κατεβάζει ο Κούστα. Δυνατό σουτ στην κλειστή γωνία. Υπέροχο τέρμα. 0-1. Με τον αριστερό όμο το κατέβασμα. Ωραίο γκολ. Με αυτόν τον τρόπο το παιχνίδι έχει πλέον τέρμα. Ο Ηρακλής ανοίγει το σκορ. Θεόφιλος Ψυχογιός στους πάγκους. Είναι το έκτο γκολ του Κριστιαν Κούστα. Δεύτερο σκορ της ομάδας μετά τα 11 γκολ του Τσεριγότη. Και να πούμε ότι όποτε σκοράρει ο Κούστα, ο Ηρακλής κερδίζει. Και πάλι τον Ηρακλή σε διακόπτω που θέλει να φύγει. Η σέντρα στο δεύτερο δοκάρι θα περάσει. Σέντρα του Καλουτσικίδη. Θεόφιλε. Ναι, ο Κούστα το έκτο γκολ είναι ο δεύτερο σκορ της ομάδας με τον Τσεριγότη. Και όποτε σκοράρει η ομάδα κερδίζει. Τώρα αλλαγή για τον Μακεδονικό. Θεόφιλε, ετοιμάζει. Ακριβώς. Ο Χρουσιέλ με το νούμερο 25 και βγαίνει με το νούμερο 5 ο Σαραγιώτης. Έξω λοιπόν ο Σαραγιώτης για τον Μακεδονικό. Μέσα ο Πολωνός, ο Χρουσιέλ με το νούμερο 25. Η διπλή αλλαγή για τον Ηρακλή δεν έχει γίνει ακόμα. Θα περιμένουμε λίγο. Χρουσιέλ ο οποίος θα πάει να παίξει δίπλα στον Παντεκίδη. «0-1» λοιπόν, με το γκολ του Κούστα στο 64, ο Ηρακλής προηγείται. Είχε υπεροχή, ήταν καλύτερος, βρίσκει γκολ. Πάμε και πάλι στο Θεόφιλο Ψυχογιό για τις δύο αλλαγές που μας είχε πει νωρίτερα ότι θα γίνουν, να μας πει και ποιοι θα βγουν. Ο Κυνηγόπουλος που είχε το δοκάρι θα είναι ο ένας και ο Χάμοντ που έδωσε πολλές μάχες, αλλά σε κάποιες φάσεις έδειξε να τραυματίζεται, θα είναι ο δεύτερος που θα βγει για να μπουν ο Πο και ο Μπελμόντ. Άρα ο Μπελμόντ θα παίξει τα χαφ, δεν θα αλλάξει κάτι και ο Πο θα πάει να παίξει ως εξτρέμ, στις φυσικές του θέσεις δηλαδή. Το ντεμπούτο λοιπόν για τον Πο με τον Ηρακλή. 67 λεπτά αγώνα. Να δούμε αν ο Μακεδονικός μπορεί να βγάλει αντίδραση. Παναγιωτούδης. Η κάθετη θα κόψει εκεί ο Διαμαντής. Σε μια προσπάθεια που πήγε να κάνει ο Σιμώνη. Αναστασίου. Διαμαντής και πάλι Αναστασίου. Δεν θα περάσει η πάσα του. Ήθελε να βρει τον Κούστα. Έκοψε ο Αλμύρας με το κεφάλι το πλάγιο για τον Ηρακλή που εκτελείται. Τώρα πλάγιο για το Μακεδονικό. Τώρα οι αλλαγές για τον Γιρεό. Είναι έτοιμοι. Οι δύο παίκτες τώρα θα γίνουν. Λοιπόν, ο Μπελμόντ θα περάσει στο παιχνίδι για να πάρει θέση του Χάμοντ. Χαφ βγαίνει, χαφ μπαίνει. Η μία αλλαγή αυτή. Και ο Πό που θα κάνει με το νούμερο 97 το ντεμπούτο του. Θα φύγει τελικά ο Κούστα, ο σκόρερ, για να περάσει τη θέση του ο Πό. Δεν ξέρω τώρα, Θεόφιλε, να δούμε ποιος θα είναι στην κορυφή της επίθεσης. Δόθηκαν τώρα κάποιες ειδικές οδηγίες στον Θοδωρή Τσεριγότη, που προφανώς θα πάει εκείνος στην κορυφή, αφού βγαίνει εν τέλει ο Κούστα και όχι ο Κυνηγόπουλος. Οπότε θα δούμε σε ποια πλευρά θα παίξει ο Κυνηγόπουλος και σε ποια ο Πό, θα το δούμε σε λίγο στην πράξη.
Βλέπω τον Πο να πηγαίνει δεξιά. Τσιριγώτης στην κορυφή. Κυνηγόπουλος αριστερά, θα το δούμε. Και στην πορεία εδώ ο σκόρερ, ο Κούστα, που δέχεται τα συγχαρητήρια από τον πάγκο με τον γκολ του Κούστα. Ο Ηρακλής προηγείται μας στο 69. Αντίδραση μέχρι στιγμής ο Μακεδονικός δεν έχει βγάλει, ο οποίος έχει μία καλή στιγμή μόλις στο παιχνίδι, στο 6 σου του Κουιρουκίδη. Από καλό σημείο μέσα στην περιοχή, η μπάλα πέρασε εκτός. Παντεκίδης αφήνει στον Χρουσιέλ, παραλίγο να κάνει αυτό στο λάθος. Με κάποιο τρόπο η μπάλα πέρασε στον Κουιρουκίδη. Προϋποθέσεις για τον Μακεδονικό. Η κάθετη ο Ραμίρες offside. Ούτως ή άλλως το γύρισμα του δεν ήταν καλό, ήταν και εκτεθειμένος. Offside πάντως δεν υπήρχε. Βλέπετε ότι ο Ραμίρες καλύπτεται από τον Σιδερά. Λάθος εδώ από τον βοηθό. Ούτως ή άλλως η μπάλα πάντως πέρασε έξω. Στο 70 είμαστε. Παίρνει ο Αναστασίου. Μπερδεύτηκε κάπως, το πλάγιο για το Μακεδονικό. Το Παλίδη στην εκτέλεση, κερδίζουν και πάλι του Ηρακλή. Μια ωραία ενέργεια, χωρίς φάουλ ο διαιτής. Μια ενέργεια που έγινε εκεί από τον Πατράλη. Στουρνάρας θα αφήσει στον Σιδερά. Ο Μπελμόντ στον Διαμαντία, αυτός με τη σειρά του στον Αναστασίου. Σιδεράς. Πιέζεται το Διαμαντής, αλλά θα κερδίσει την μπάλα, δεν θα τη χάσει. Για την ακρίβεια θα την κρατήσει. Τώρα ο Πο. Καλουτσικίδης από τους καλύτερους παίκτες του Ηρακλή. Ωραία για τον Πο. Σέντρα του Πο, δεύτερο δοκάρι. Μπάλα εκτός περιοχής. Μπελμόντ. Αναστασίου. Διαμαντής, το γέμισμα. Κυνηγήσει εκεί ο Τσιριγώτης, δεν θα τα καταφέρει, γιατί βγήκε ο Παντεκίδης με το κεφάλι για να κόψει. Ο Τοπαλίδης στο γέμισμα. Για μία ακόμη φορά ο Διαμαντής θα κερδίσει τον Κουιρουκίδη. Φάουλ για τον Ηρακλή. Το κάνει στον Κυνηγόπουλο ο Τοπαλίδης. Αναστασίου σε αυτή την εκτέλεση του φάουλ. Γέμισμα θα γίνει. Άλλη μια προϋπόθεση για τον Ηρακλή να γίνει απειλητικός. Εκτελείται, όχι πολύ δυνατά. Έκοψε εκεί με το κεφάλι ο Παναγιωτούδης. Έρχεται όμως να κερδίσει ο Τσιντώνης. Τσιριγώτης θα παλέψει φάουλ στο ξεκίνημα της φάσης και κάρτα που θα βγει στον Τοπαλίδη. Σάββας Τοπαλίδης, ο δεξιός μπακ του Μακεδονικού. Αρκετά δυνατό το παιχνίδι. Ο Ηρακλής βγάζει περισσότερη ποιότητα και την εκμεταλλεύεται. Προηγούμενος 1-0. Αυτό το φάουλ λοιπόν για τον Γυρεό, σε παρόμοιο σημείο με το προηγούμενο που εκτέλεσε ο Αναστασίου. Καλή εκτέλεση, απομακρύνεται όμως η μπάλα εκεί από την άμυνα του Μακεδονικού και τον Χρουσιέλ. Πατράλης. Τσιριγώτης προλαβαίνει, δεν προλαβαίνει, πλάγιο για το Μακεδονικό, το οποίο εκτελείται γρήγορα. Για να πάρει ο Αλμύρας και να αφήσει στον Παντεκίδη. Βλέπει αυτό στον Ταβάρες. Ο Ταβάρες σε μια ατομική ενέργεια. Είναι καλός τεχνίτης. Πάντα Ταβάρες με δύο εκεί. Μένει όρθιος. Βγάζει και μια σέντρα πάνω στον τερματοφύλακα όμως.
Στουρνάρας θα μπλοκάρει. Πάμε και πάλι στον Θεόφιλο Ψυχογείο, ετοιμάζονται νέες αλλαγές. Ναι, 2 αλλαγές για τον Μακεδονικό. Θα είναι ο Γεωργιανός, ο Νίκα Σιχαρουλασβίλη και ο Τσέχος, ο Χάσεκ. Και αυτοί οι παίκτες που πιθανότατα θα βγουν θα είναι ο Παναγιωτούδης και ο Κουιρουκίδης. Ετοιμάζονται λοιπόν οι δύο παίκτες, Χάσεκ και Σιχαρουλασβίλη. Χάσεκ είναι μεσοεπιθετικός, ο Σιχαρουλασβίλη είναι εξτρέμ. Τσουκάνης ανεβαίνει, βγάζει μια σέντρα, είναι καλή, θα βγει και θα μπλοκάρει. Ο Στουρνάρας. Πάμε για το τελευταίο 15 λεπτό σιγά σιγά. Μακεδονικός Ηρακλής 0-1 με το ωραίο γκολ του Κούστα στο 64. Το δυνατό σουτ. Με το αριστερό η μπάλα στα δίχτυα. Ραμίρες. Λάθος. Έχει κουραστεί ο Ραμίρες. Τώρα θα γίνουν οι αλλαγές. Λοιπόν, για να περάσει ο Χάσεκ θα φύγει ο Παναγιωτούδης. Η αλλαγή είναι αυτή. Και θα φύγει ο Κουιρουκίδης για να μπει στη θέση του ο Σιχαρουλασβίλη. Αυτές οι δύο αλλαγές. Σιχαρουλασβίλη αντί του Κουιρουκίδη. Και όπως είπαμε ο Χάσεκ αντί του Παναγιωτούδη. Το τραγούδι των φίλων του Ηράκλη που συνεχίζεται. Βλέπουν την ομάδα τους να προηγείται 1-0. Πριν μια κεφαλιά ο Μπελμόντ. Προσπάθησε να κατεβάσει ο Πο. Βάλε και πάλι για τον Ηρακλή. Διαμαντής για Αναστασίου. Πατράλης. Ωραία βλέπει τον Αναστασίου που είχε ανέβει. Αναστασίου θέλει να περάσει μια πάσα. Δεν έφτασε ποτέ η μπάλα στον Τσιριγότη. Έκοψαν ή του Μακεδονικού. Χρουσιέλ θα απομακρύνει, παίρνοντας την μπάλα από τον Χάσεκ. Πλάγιο για τον Μακεδονικό. Στη μονομαχία που είχαν Ραμίρες και Διαμαντής. Χρουσιέλ. Παντεκίδης. Όρθιος ο Δερμιτζάκης συνεχείς οδηγίες στους παίκτες του. Αλλαγή παιχνιδιού επιτυχημένη. Παίρνει το Παλίδης. Προσπάθεια με τον Ραμίρες. Ατομική ενέργεια, μένει όρθιος. Κρατάει την μπάλα, βγάζει στον Τοπαλίδη. Συνεχίζει ο Μακεδονικός. Προσπαθεί τώρα με τον Τσουκάνη. Μια σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Κόρνερ από παρέμβαση του Αναστασίου. Στην πλάτη του έβγαινε ο Ραμίρες. Από τη σέντρα του Σιχαρουλασβίλη. Το κόρνερ για τους γηπεδούχους. Στην εκτέλεση ο Τσουκάνης. Εκτελείται φάουλ επιθετικό. Και βγήκε νομίζω Σιδεράς και απομάκρυνε και κέρδισε το φάουλ. Ναι, τον βλέπετε πεσμένο. Πολλές σωστές τοποθετήσεις από το Σιδερά και το Διαμαντή σήμερα. Έπεσε πάνω του ο Σιμώνη. Στουρνάρας έτοιμος για την εκτέλεση. Θέλει να σημαδέψει τον Τσιριγότη που του ζήτησε. Ο Αλμύρας θα πάρει μια κεφαλιά. Όπως ο Αναστασίου. Θέλει να κατεβάσει. Τελικά η μπάλα θα φτάσει στον Σιχαρουλασβίλη. Δεν μπόρεσε να κρατήσει ο Τσιντώνης. Τσουκάνης που έχει ανέβει. Σιχαρουλασβίλη, το σουτ στα σώματα. Ο Πο θέλει να απομακρύνει. Οι κόντρες. Ο Σιχαρουλασβίλη θα αφήσει το πλάγιο για το Μακεδονικό. Το εκτελεί γρήγορα ο ίδιος. Νέο πλάγιο. Πιάζει το Μακεδονικός τώρα. Λογικό είναι πίσω στο σκορ. Ψάχνει γκολ, αλλά ευκαιρία δεν έχει βρει. Υπάρχει χέρι. Το
έκανε ο Ταβάρες. Θεόφιλε, ψυχολογία, για πες μας. Ναι, φώναξε τον Ντουκουρέ για να περάσει λίγο στο παιχνίδι. Τον Ιβοριανό αμυντικό χαφ. Θα είναι η επόμενη αλλαγή του Ηρακλή. Παίρνει τις τελευταίες οδηγίες. Και να πούμε ότι στον πάγκο κάνει ντεμπούτο και ο Κώστας ο Δημητρίου, στόπερ που ήρθε από το Διαγόρα Ρόδου. Συνεργάστηκε στον Πανσεραϊκό με τον Παύλο Δερμιτζάκη. Ήταν το δεύτερο απόκτημα. Ενώ το τρίτο χρονικά απόκτημα, όλοι ανακοινώθηκαν σε ένα τετραήμερο μετά το μάτς με την Νίκη Βόλου. Είναι ο Ιγκόρ Σκόλικ, ο Ρώσος 24 ετών, επιτελικός χαφ. Έπαιζε στην Δυναμό Μίνσκ. Μάλιστα πριν ένα μήνα περίπου ήταν και αντίπαλος του Παναθηναϊκού στο Ολυμπιακό στάδιο. Ο οποίος είναι στην κερκίδα. Λίγο τον Ηρακλή. Το γύρισμα από δεξιά, η απομάκρυση, κενή εστία, απίστευτη ευκαιρία χαμένη. Η μπάλα είναι out. Με τον Κυνηγόπουλο να μην μπορεί να την σπρώξει στα δίχτυα. Θα δούμε και πάλι τη φάση. Με τον Πο να κρατάει. Πέρασε πάρα πολύ ωραία. Δείτε και πάλι κενή εστία. Φοβερή ευκαιρία από τον Κυνηγόπουλο. Μετά την απομάκρυση του Ταλιχμανίδη δεν μπόρεσε από κοντά ο Κυνηγόπουλος να σπρώξει την μπάλα στα δίχτυα από το γύρισμα που του έκανε ο Τσιντώνης. Μεγάλη φάση για τον Ηρακλή στο 79. Θεόφιλε, σε διέκοψα για τη φάση. Δεν ξέρω αν μας ακούει ο Θεόφιλος Ψυχογιός. Σε διέκοψα νωρίτερα. Ναι. Σε διέκοψα νωρίτερα για τη μεγάλη ευκαιρία του Ηρακλή. Ναι. Να πούμε ότι στη θέση του ο Ντουκουρέ θα περάσει μάλλον στη θέση του Τσιντώνη σε λίγο. Λέγαμε για τον Πο που κάνει ντεμπούτο, είναι το ένα απόκτημα. Ο Δημητρίου είναι στον πάγκο, είναι το δεύτερο απόκτημα. Και το τρίτο είναι στην κερκίδα. Ο Ιγκόρ Σκόλικ, ο Ρώσος που ήρθε από την Δυναμό Μίνσκ. Ανακοινώθηκε μόλις χθες. Αυτοί οι τρεις έχουν αποκτηθεί ως τώρα από τον Ηρακλή. Στον αντίποδα αποχώρησε ο Βίλιαμ Κλάους, ο Βραζιλιάνος στόπερ, και γύρισε στην πατρίδα του στην ομάδα Ρέμο. Πάμε για το τελευταίο δεκάλεπτο. Θα έχουμε φυσικά και καθυστερήσεις. 0-1 ο Ηρακλής που κάνει μοναδική ευκαιρία προηγουμένως με τον Κυνηγόπουλο να διπλασιάσει τα τέρματά του. Τσουκάνης, Αλμύρας. Καλή μπαλιά γιατί βλέπει ανέβασμα από τον Τοπαλίδη. Η σέντρα θα περάσει, η απομάκρυνση από την άμυνα του Ηρακλή. Δεν είναι καλή πάσα από τον Κυνηγόπουλο. Οι κόντρες, φάουλ για το μακεδονικό. Και ο Αλμύρας. Το Παλίδης θα το εκτελέσει γρήγορα. Κάθε τι που δεν θα περάσει από τον Ραμίρες θα κόψει για μία ακόμη φορά διαμαντής. Παίρνει ο Πο. Τσιντώνης με ηρεμία στο παιχνίδι του. Καλουτσικίδης, Τσιντώνης πέφτει κάτω. Δείχνει κουρασμένος. Δείχνει να έχει και κάποιο πρόβλημα και στο πόδι και κάπως στο στομάχι του πιάνει. Είναι ο παίκτης που θα αποχωρήσει για να περάσει στη θέση του ο Ντουκουρέ. Όχι τελικά. Θα το δούμε γιατί βλέπω. Ναι, έγινε αλλάσο ο τέταρτος, σήκωσε άλλο νούμερο. Εδώ και πάλι όλη η φάση του γκολ του Ηρακλή πως ξεκίνησε με τον Τσιντώνη να κάνει το γέμισμα, την κατεβάζει με τον νόμο υπέροχα. Ο Κούστα και ραυνοβολεί την εστία του Ταλιχμανίδη για το 0-1 του Ηρακλή. Το γκολ το οποίο μπήκε στο 64. Και είναι αυτό το οποίο χωρίζει δύο ομάδες. Τσιντώνης θα σηκωθεί, θα αποχωρήσει, θα πάρει τη θέση του το νούμερο 17 ο Ντουκουρέ. Από δική του μπαλιά του Τσιντώνη κατέβασε την μπάλα ο Κούστα. Και σκόραρε με αυτό το υπέροχο τελείωμα που είδαμε. Η μπάλα είναι για τον Ηρακλή με τον Στουρνάρα να την έχει. Σιδεράς θα βρει τον Πο, όχι και πάρα πολύ καλά, χάνει την μπάλα για τον Ηρακλή. Έχει τον Μπελμόν να ξανακερδίσει, κόντρες, φάουλ για τον Μακεδονικό, το πήρε ο Σιχαρουλασβίλη. Τον Μπελμόντ. Τσουκάνης.
στην εκτέλεση. Κρουσιέλ, το Παλίδης. Προσπαθούν με κάποια τριγωνάκια οι παίκτες του Μακεδονικού, αλλά δίχως να γίνονται απειλητικοί. Προσπαθούν να ανοίξουν διάδρομο. Είναι πολύ καλά στημένος ο Ηρακλής και πολύ συγκεντρωμένος σε αυτό που θέλει, που δεν είναι άλλο από τη νίκη. Δεν έχει απειληθεί παρά μόνο μια φορά στο 6, να υπενθυμίσω τη φάση του Κουριοκίδη, το οποίο πέρασε έξω. Καμία άλλη απειλή. Τώρα παραλίγο να γίνει το λάθος. Πήγε να το εκμεταλλευτεί ο Ντουκουρέ. Δεν έγινε. Σιχαουρασβίλη. Αλλά πιο πίσω στον Παντεκίδη. Βαθιά παλιά του Παντεκίδη. Έκλεισε ωραία ο Σιδεράς για να μην επιτρέψει στον Σιμώνη να κάνει το σπριτ. Και ο Στουρνάρας μπλόκαρε. Στουρνάρας γεμίζει. Κατεβάζει ο Παντεκίδης. Η κάθετη με στόχο κανέναν εκεί. Έκοψε η άμυνα του Ηρακλή. Προσπάθησαν τον Ταβάρες να βρουν του Μακεδονικού, οι οποίοι κερδίζουν πάντως ένα φάουλ. Φάουλ που θα ανεβάσει του στόπερ, αλλά βιάζει το Τοπαλίδης να το εκτελέσει. Στη στιγμή που έκαναν ανέβασμα οι στόπερ του. Τσουκάνης να παίξει κάθετα για τον Σιμώνη. Σιχαουρασβίλη. Ο Σιχαουρασβίλη θα πάρει κόρνερ. Τρίτο για το Μακεδονικό, 7 έχει ο Ηρακλής. Να μείνει συναγερμός για την εστία του Κυραίου τώρα. Στο 86. Κόρνερ που εκτελείται, η μπάλα θα περάσει. Θέλουν να απομακρύνουν του Ηρακλή. Οι κόντρες μέσα στην περιοχή. Θα γίνει το σουτ, νέες κόντρες, κεφαλιά απομάκρυση, δεν απομακρύνεται για πάρα πολύ μπάλα. Προσπαθεί ο Μακεδονικός φάουλ επιθετικό και κάρτα. Κάρτα που θα δει ο Σιμώνη. Έκανε το φάουλ στον Μπελμόντ, σήκωσε το πόδι του ψηλά. Πάμε στο Θεόφιλο, έχουμε αλλαγή. Ακριβώς. Βγαίνει ο Ραμίρετς, ο Κολομβιανός, και στη θέση του μπαίνει ο Αντώνης Χερίδης. Τρίτος κλασικός επιθετικός στην ενδεκάδα. Βασικά δύο, γιατί έχει βγει ο Κουριοκίδης. Οπότε πάλι με δύο επιθετικούς. Ο Μακεδονικός δίπλα στο Σιμώνη, ο Χερίδης. Ο Ραμίρετς είχε κουραστεί εδώ και αρκετά λεπτά. Προσπαθεί ο Μακεδονικός να κάνει κάτι, όσο πιο επιθετικό το σχήμα του μπορεί, για να διεκδικήσει το βαθμό εδώ που έχουμε φτάσει. Είδατε και εσείς την κίτρινη κάρτα στον Σιμώνη. 87 λεπτά αγώνα. Μακεδονικός Ηρακλής 0-1 με τον γκολ του Κούστα στο 64. Θα έρθουμε σε λίγο πάλι, Θεόφιλε, να δούμε λίγο σε εσένα, να δούμε λίγο το Μακεδονικό που προσπαθεί με τον Ταβάρες. Θα καθαρίσει για μία ακόμη φορά η άμυνα του Γυρεού. Τσιριγώτης θα δώσει μάχη. Θα τον κερδίσει όμως ο Παντεκίδης. Τσουκάνης. Πίσω και πάλι στον Παντεκίδη. Πάμε και πάλι στο Θεόφιλο για νέες αλλαγές. Ακριβώς. Δύο τελευταίες του Ηρακλή. Ο Χρήστος Χιούτας, κεντρικός αμυντικός, θα πάρει θέση στο παιχνίδι και ο Ηλίας Μωυσίδης, εξτρέμ. Θα δούμε σε λίγο ποιοι θα είναι αυτοί που θα αποχωρήσουν. Μακεδονικός προσπαθεί, ο Πόη θα κόψει σε δεύτερο χρόνο ο Ντουκουρέ. Θα πάρει φάουλ ο Ηρακλής με τον Τσιριγώτη, ποιος πιάνει το κεφάλι του. Η σύγκρουση που έγινε εκεί με τον Αλμύρα. Δείτε και πάλι εδώ, συγκρούστηκαν, είναι δυνατό πολύ. Συγκρούστηκαν κεφάλι με κεφάλι δυο τους. Ευτυχώς φαίνεται ότι όλα είναι καλά. Ο Αλμύρας και ο Τσιριγώτης σηκώνονται, είναι καλά. Ο Τσιριγώτης είχε πέσει, ο Αλμύρας ήταν όρθιος, απλά έπιανε και αυτό στο κεφάλι του.
Τελική ευθεία για το παιχνίδι. Μακεδονικός Ηρακλής 0-1, είμαστε στο 89. Σε λίγο θα γίνουν οι νέες αλλαγές για τους φιλοξενούμενους. Θεόφιλε, μία θα γίνει τελικά. Σε πρώτη φάση μόνο ο Χρήστος Σιούτας, κεντρικός αμυντικός. Ο Μωυσίδης θα δούμε αν θα μπει ή κάποιος άλλος σε λίγο. Ο Σιούτας ετοιμάζεται. Ταβάρες, ανοιχτό κοντρόλ, χάνει την μπάλα, την ξανακερδίζει, απομακρύνει ο Πόη. Πιέζει ο Μακεδονικός εδώ. Θέλει να βγει στην κόντρα ο Ηρακλής με μια βαθιά μπαλιά για τον Τσιριγότη. Για να δούμε τον Τσιριγότη. Θέλει να πάει στο 1 εναντίον ενός. Τσιριγότης θα μπει στην περιοχή. Ωραία ενέργεια. Ευκαιρία για τον Ηρακλή. Πλασέ του Τσιριγότη 0-2. Ένα ακόμη υπέροχο γκολ στο 89. Ο Γυρεός καθαρίζει το παιχνίδι. Ο Τσιριγότης χόρεψε την άμυνα και πάει στην κερκίδα για να πανηγυρίσει με τον κόσμο αυτό το δεύτερο γκολ του Ηρακλή. Στο 89. Υπέροχη ενέργεια από τον Τσιριγότη. Τώρα θα γίνει και η αλλαγή. Θα δούμε και πάλι το γκολ. 0-2 Ηρακλής. Δείτε και πάλι πώς υποδέχεται την μπάλα. Κάνει μια υπέροχη τρίπλα. Πλασάρει αφού άδειασε τον Χρουσιέλεγη ο Τσιριγότης. Ωραίο γκολ. Ένα ακόμη για τον Ηρακλή. Και τα δύο είναι ωραία σήμερα. Προσωπικά γκολ. Μακεδονικός Ηρακλής 0-2. Θεόφιλε. Βγαίνει ο Πέτρος Καλουτσικίδης, ο δεξιός μπακ, για να μπει ο Χρήστος Σιούτας. Και να πούμε, Διονύση, ότι ο Τσιριγότης και ο Κούστα είχαν σκοράρει και οι δύο στο τελευταίο διπλό, το προηγούμενο διπλό του Ηρακλή στη Ρόδο. Τότε από 2 γκολ ο καθένας, 0-4 ήταν το σκορ. Τώρα από 1-0-2 προς το παρόν το αποτέλεσμα. Είναι μια πολύ σημαντική αυτή η διαφαινόμενη νίκη του Ηρακλή. 4 λεπτά των καθυστερήσεων. Ο Ηρακλής θα πάει στους 33 βαθμούς. Ο Μακεδονικός θα μείνει στους 26. Δεύτερος ο Ηρακλής, τέταρτος ο Μακεδονικός. Με τον 4 λεπτά των καθυστερήσεων έχουμε μπει ήδη σε αυτά. Με τον Κούστα λοιπόν στο 64 το 0-1, με τον Τσιριγότη στο 89 το 0-2. Ο Ηρακλής βγάζει ανωτερότητα. Κυρίως στο δεύτερο ημίχρονο, δεν είναι μόνο τα δύο γκολ, είχε και άλλες φάσεις, είχε και δοκάρι, θυμίζω. Με τον Κυνηγόπουλο στο 55. Να δούμε το Μακεδονικό. Μια ενέργεια η οποία θα γίνει, μια απομάκρυνση από την ενέργεια του Σιχαρουλασβίλη. Ο Πο. Ωραία ενέργεια του Πο. Κρατάει μπάλα. Θέλει να περάσει και δεύτερο. Την άνοιξε πολύ την μπάλα. Με αποτέλεσμα να την χάσει από τον Παντεκίδη και της πάντως στο χειροκρότημα. Όπως τον ντεμπούτο του με τον Ηρακλή. Διαδικαστικά, όπως όλα δείχνουν τα υπόλοιπα λεπτά. Ο Ηρακλής θα φτάσει σε αυτό που ήθελε στο διπλό. Ήταν καλύτερος του Μακεδονικού. Ο Μακεδονικός δεν απείλησε, αν εξαιρέσουμε τη φάση του 6 με το σουτ του Κουιρουκίδη που πέρασε έξω. Ο Ηρακλής στο πρώτο μηχρονό δεν είχε ευκαιρίες, στο δεύτερο είχε. Δοκάρι στο 55 με την κεφαλιά του Κυνηγόπουλου. Κάποιες άλλες καλές προϋποθέσεις και τα δύο γκολ με Κούστα στο 64 και Τσιριγότη στο 89. Προσωπικά γκολ, ωραία τέρματα. Γι' αυτό το 0-2. Αναμάτησα μάλλον σε δύο καλές ομάδες. Ο Ηρακλής πιο ποιοτικός. Το δείχνει και σήμερα στην αναμέτρηση αυτή. Το Παλίδης θα προσπαθήσει. Δεν θα βγάλει την σέντρα. Ένα μακρινό σουτ. Μπαλά θα κοντράρει στο κεφάλι του Διαμαντή. Ο Τσουκάνης θα μαζέψει. Θα δώσει τον Ταβάρες. Αυτός στον Αλμύρα. 1,5 λεπτό ακόμα. Κάποιες πάσες των παικτών του Μακεδονικού. Μια σέντρα, η οποία θα κοπεί και πάλι από τον Σιχαρουλασβίλη σέντρα. Ποιος θα ξαναπάρει. Το Παλίδης, το γύρισμα. Κόρνερ. Από την κόντρα που έβαλε και πάλι ο Διαμαντής. Αλάθαστη δύο στόπερ του Ηρακλή σήμερα. Σχεδόν αλάθαστη. Πολύ καλές τοποθετήσεις και ο Σιδεράς του Διαμαντής. Τελευταίο λεπτό, το κόρνερ για το Μακεδονικό.
αγώνες από τον πάγκο του Ηρακλή για σωστές τοποθετήσεις. Απομάκρυνση και πάλι. Σιγαρουλασβίλη κρατάει. Σέντρα που θα βγει, θα κοντράρει, μια σέντρα του Τσουκάνη. Παίρνει ο Τσιριγώτης και τώρα υπάρχει νέα υπεραριθμία για τον Ηρακλή. Τσιριγώτης κρατάει, θέλει να βρει τον Πο. Όχι τελικά. Θα βρει στήριγμα, τώρα θα πάει μπάλα στον Πο. Η σέντρα είναι καλή, ευκαιρία για τον Ηρακλή. Τσιριγώτης δεν τη βρει την μπάλα όπως θα ήθελε. Κόρνερ. Γύρισε για να βάλει το πόδι του ο Σιχαρουλασβίλη. Ένα κόρνερ το οποίο θα είναι, όπως όλα δείχνουν, τελευταία φάση του αγώνα. Πάμε στο Θεόφιλο. Να πούμε, Διονύση, ότι πρώτη φορά φέτος θα κάνει 4 σέρι νίκες ο Ηρακλής και την τελευταία αγωνιστική της κανονικής περίοδου θα υποδεχτεί το Καμπανιακό, ενώ ο Μακεδονικός υποδέχεται την νίκη Βόλου. Λοιπόν, λήξη αγώνα. Μακεδονικός Ηρακλής 0-2 σε παιχνίδι για την 17η αγωνιστική του Super League 2. Το γκολ του Κούστα στο 64 για το 0-1. Το γκολ του Τσιριγώτη στο 89 για το 0-2. Το μεγάλο διπλό για τον Ηρακλή που θα πάει στους 33 βαθμούς. Στη δεύτερη θέση, όπως ήταν και προηγουμένως, θα βάλει 3 πόντους πολύτιμους στο Ακούλη. Το Μακεδονικό στην τέταρτη μένει στους 26. Δεν ξέρω αν παραμένουμε. Λοιπόν, αυτά εδώ. Θα επιστρέψουμε. Μακεδονικός Ηρακλής 0-2. Μακεδονικός Ηρακλής 0-2. Το μεγάλο διπλό για τον Γυραιό εδώ στην Ευκαρπία για την 17η αγωνιστική της Super League 2. Εδώ το 0-1. Ωραίο κατέβασμα του Κούστα. Δυνατό σούτ με το αριστερό στο 64. Με αυτόν τον τρόπο ο Ηρακλής άνοιξε το σκορ και εδώ η υπέροχη ενέργεια του Τσιριγώτη αποφεύγει τον Χουσιέξ σκοράρει με πλασέ στο 89. Αυτά τα δύο γκολ και οι εξάλλοι πανηγυρισμοί του Τσιριγώτη. Για τον Ηρακλή με αυτά τα γκολ παίρνει το διπλό και η στατιστική απεικόνιση. Καλύτερος ο Γυραιός φαίνεται σχεδόν σε όλους τους τομείς της αναμέτρησης. Μακεδονικός Ηρακλής 0-2. Καλώς απόγευμα από την Ευκαρπία.